Το κατά Μάρκον Ευαγγέλιον. Κεφάλαιον 1. Ιωάννης ο Βαπτιστής και η αγγελία του. Η αρχή του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού του Υιού του Θεού έγινε σύμφωνα με εκείνο που είναι γραμμένον εις τους προφήτες. Είδου εγώ αποστέλω τον άγγελόν μου πριν από σε, ο οποίος θα προετοιμάσει τον δρόμον σου εμπρός σου. Φωνή ενός που φωνάζει εις την έρημον, ετοιμάσατε την οδόν του Κυρίου, κάμετε ίσιους τους δρόμους του. Εμφανίστηκε ο Ιωάννης, ο οποίος αβάπτιζεν εις την έρημον και εκήρυτε βάπτισμα μετανοίας προς συγχώρηση των αμαρτιών. Και ερχότανε προς αυτόν ολόκληρη η χώρα της Ιουδαίας και οι κάτοικοι της Ιερουσαλήμ και ευαπτίζοντο όλοι από αυτόν εις τον Ιορδάνην ποταμόν, αφού εξομολογούντο τας αμαρτίες των. Ο Ιωάννης εφορούσε ένδυμα από τρίχες καμήλου και δερματίνην ζώνην γύρω από την μέση του και έτρωγε ακρίδες και άγριο μέλι. Εκήρυτε και έλεγε, έρχεται ύστερα από εμέ εκείνος, ο οποίος είναι ισχυρότερος από εμέ και του οποίου δεν είμαι ικανός να σκύψω και να λύσω τα λουριά από τα υποδήματά του. Εγώ σας εβάπτισα με νερό, αυτός όμως θα σας βαπτίσει με Άγιον Πνεύμα. Η βάπτιση του Ιησού Χριστού. Κατ' εκείνας τας ημέρας ήρθεν ο Ιησούς από την Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και εβαπτίστηκε εις τον Ιορδάνην από τον Ιωάννην. Και ενώ ανέβαινε από το νερό, είδε να ανοίγουν οι ουρανοί και το πνεύμα σαν περιστερά να κατεβαίνει επάνω του. Και φωνή ακούστηκε από τους ουρανούς, «Συ είσαι ο Υιός μου ο αγαπητός, εις τον οποίον ευαρεστούμε». Ο πειρασμός. Και αμέσως το πνεύμα τον οδηγεί έξω εις την έρημον και έμεινε εις την έρημον 40 ημέρες πειραζόμενος από τον Σατανά. Και ήτο μαζί με τα θηρία και οι άγγελοι τον υπηρετούσαν. Ο Ιησούς Χριστός αρχίζει το έργο του. Μετά την σύλληψη του Ιωάννου, ήρθε ο Ιησούς στην Γαλιλαία και εκήρυτε το Ευαγγέλιον του Θεού και έλεγε ότι ο χρόνος έχει συμπληρωθεί και επλησίασε η Βασιλεία του Θεού. Μετανοείτε και πιστεύετε εις το Ευαγγέλιον. Καλούνται οι πρώτοι μαθητές. Ενώ περπατούσε κοντά στην λίμνη της Γαλιλαίας, είδε τον Σίμωνα και τον Ανδρέαν των αδελφών του Σίμωνος, οι οποίοι έριχναν τα δίχτυα στην λίμνη, διότι ήσαν ψαράδες. Και ο Ιησούς τους είπε, «Ακολουθήστε με και θα σας κάμω ψαράδες ανθρώπων». Και αμέσως άφησαν τα δίχτυα τους και τον ακολούθησαν. Όταν προχώρησε ο λίγον, είδε τον Ιάκωβον τον ιόν του Ζεβεδαίου και τον Ιωάννην των αδελφών του, μέσα εις πλοιάριον να τακτοποιούν τα δίχτυα και αμέσως τους εκάλεσε. Αυτοί άφησαν τον πατέρα τους των Ζεβεδαίων μέσα εις το πλοιάριον μαζί με τους μισθωτούς και έτρεξαν οπίσω του. Ο Ιησούς Χριστός θεραπεύει δαιμονισμένων εις Καπερναούμ. Ήρθαν στην Καπερναούμ και το Σάββατον εμπήκε εις την συναγωγήν και εδίδασκε. Οι άνθρωποι ήσαν κατάπληκτοι για την διδασκαλία του, διότι τους εδίδασκε σαν να έχει εξουσίαν και όχι όπως οι γραμματείς. Εις την συναγωγήν τους ήτο κάποιος που είχε πνεύμα ακάθαρτον και φώναξε, τι επεμβαίνεις σε μας, Ιησού Ναζαρινέ, ήρθες να μας καταστρέψεις, ξέρω ποιος είσαι, ο Άγιος του Θεού». Και ο Ιησούς το επέπληξε και είπε, «Βουβάσου και έβγα από αυτόν». Και το πνεύμα του ακάθαρτον, αφού τον συνετάραξε και αφού εφώναξε με δυνατήν φωνήν, ευγήκε από αυτόν. Και όλοι καταλήφθησαν από θαυμασμόν, ώστε να συζητούν και να λέγουν, «Τι είναι αυτό, τι είναι η νέα αυτή διδασκαλία, αφού με εξουσίαν διατάσσει ακόμα και τα ακάθαρτα πνεύματα και υπακούουν εις αυτόν». Και αμέσως διαδόθηκε η φήμη του παντού εις όλην την περίχωρον της Γαλιλαίας. Ο Ιησούς Χριστός θεραπεύει την πενθεράν του Σίμωνος και πολλούς άλλους. Όταν ευγήκαν από την συναγωγή, ήρθαν στο σπίτι του Σίμωνος και του Ανδρέα μαζί με τον Ιάκωβον και τον Ιωάννην. Η πενθερά του Σίμωνος ήτο κατάκητη από πυρετών και αμέσως του μιλούν για αυτήν. Και αφού επλησίασε, την έπιασε από το χέρι και την εσήκωσε. Και ο πυρετός την άφησε και τους υπηρετούσε. Όταν ευράδιασε και έδισε ο ήλιος, του έφεραν όλους τους ασθενείς και τους δαιμονισμένους και όλη η πόλη είχε μαζευθεί κοντά στην πόρτα. Και εθεράπευσε πολλούς που υπέφεραν από διάφορες ασθένειες και πολλά δαιμόνια έβγαλε και δεν άφηνε τα δαιμόνια να μιλούν, διότι τον εγνώριζαν ότι είναι ο Χριστός. Ο Ιησούς Χριστός αποσύρεται για να προσευχηθεί και αναχωρεί από την Καπερναούμ. Το πρωί, ενώ ήτο ακόμη νύχτα, εσηκώθηκε, βγήκε έξω και πήγε εις ένα απόμερον τόπον και εκεί προσευχότανε. Και έτρεξαν κατόπιν του ο Σίμων και οι σύντροφοί του
και όταν τον ευρήκαν του είπαν: «Όλοι σε ζητούν». Και αυτός τους λέγει: «Ας πάμε εις τα γειτονικά χωριά για να κηρύξω και εκεί. Γι' αυτό ευγήκα». Και ήλθε και εκήρυτε εις τα συναγωγάστων εις όλην την Γαλιλαίαν και έβγαζε τα δαιμόνια. Η θεραπεία λεπρού. Και έρχεται εις αυτόν ένας λεπρός, ο οποίος τον παρακαλούσε και γονατιστός του έλεγε: «Εάν θέλεις, μπορείς να με καθαρίσεις». Ο Ιησούς τον σπλαχνίστηκε και άπλωσε το χέρι του, τον άγγιξε και του λέγει: «Θέλω, καθαρίσου». Και αμέσως τον άφησε η λέπρα και εκαθαρίστηκε. Και αφού του εμίλησε εις τόνον αυστηρών, αμέσως τον οδήγησε έξω και του λέγει: «Κοίταξε να μην πεις τίποτε σε κανένα, αλλά πήγαινε δείξε τον εαυτόν σου εις τον ιερέα και πρόσφερε δια των καθαρισμών σου εκείνα που όρισε ο Μωυσής, για να τους δείξεις την υπακοή σου». Αυτός όμως όταν έφυγε, άρχισε να διαλαλεί πολλά και να διαφημίζει το γεγονός, ώστε δεν μπορούσε πια ο Ιησούς να μπαίνει φανερά εις ιανδήποτε πόλην, αλλά έμενε έξω εις απόμερους τόπους. Και ήρχονται εις αυτόν από όλα τα μέρη. Κεφάλαιον 2. Η θεραπεία παραλυτικού. Όταν ύστερα από λίγες ημέρες ήλθε πάλιν στην Καπερναούμ, διαδόθηκε ότι βρίσκεται σε κάποιο σπίτι. Και αμέσως εμαζεύτηκαν πολλοί, ώστε να μην τους χωρεί πλέον ούτε ο χώρος εμπρός στην πόρτα, και τους εκήρυτε των λόγων. Και έρχονται και του φέρουν ένα παραλυτικόν, τον οποίον εβάσταζαν 4 πρόσωπα. Και επειδή δεν μπορούσαν να τον πλησιάσουν εξαιτίας του πλήθους, αφήρεσαν την στέγην όπου ευρίσκετο, έκαναν ένα άνοιγμα και κατέβασαν το κρεβάτι όπου ήταν εξαπλωμένος ο παραλυτικός. Όταν ο Ιησούς είδε την πίστη τους, λέγει στον παραλυτικόν: «Παιδί μου, σου συγχωρούνται εαμαρτίε». Εκάθοντο δε εκεί μερικοί από τους γραμματείς και σκέπτοντο μέσα τους: «Γιατί λέγει αυτός βλασφημίας κατά αυτόν τον τρόπον? Ποιος μπορεί να συγχωρεί αμαρτίας παρά μόνον ένας, ο Θεός?» Ο Ιησούς αμέσως εκατάλαβε μέσα του ότι αυτά σκέπτονται και τους λέγει: «Γιατί κάνετε τις σκέψεις αυτές μέσα σας? Τι είναι ευκολότερο να πω εις των παραλυτικών: σου συγχωρούνται εαμαρτίε, ή να πω: σήκω επάνω και πάρε το κρεβάτι σου και βάδιζε? Αλλά για να μάθετε ότι ο Υιός του ανθρώπου έχει εξουσία να συγχωρεί αμαρτίας επί της γης, λέγει στον παραλυτικόν: σου λέγω, σήκω επάνω και πάρε το κρεβάτι σου και πήγαινε στο σπίτι σου. Και σηκώθηκε αμέσως, και αφού εσήκωσε το κρεβάτι, ευγήκε υπό τα βλέμματα όλων, ώστε να εκπλαγούν όλοι και να δοξάζουν τον Θεόν και να λέγουν: ποτέ δεν είδαμε τέτοια πράγματα. Οι κλήσεις του Λεβί. Και βγήκε πάλιν προς την λίμνη. Και όλος ο κόσμος ερχότανε εις αυτόν και τους εδίδασκε. Και ενώ εβάδιζε, είδε τον Λεβίν, τον ιόν του Αλφαίου, να κάθεται εις το τελώνιον και του λέγει: ακολούθησέ με. Και αυτός εσηκώθηκε και τον ακολούθησε. Και ενώ εκαθόταν εις το τραπέζι στο σπίτι του Λεβί, πολλοί τελώνε και αμαρτωλοί έτρωγαν μαζί με τον Ιησούν και τους μαθητάς του, διότι ήσαν πολλοί που τον ακολουθούσαν. Οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι, όταν τον είδαν να τρώγει μαζί με τους τελώνας και τους αμαρτωλούς, έλεγαν εις τους μαθητάς του: γιατί τρώγει και πίνει με τους τελώνας και αμαρτωλούς? Όταν άκουσε αυτό ο Ιησούς, τους λέγει: δεν έχουν ανάγκη από ιατρών οι υγιείς, αλλά οι ασθενείς. Δεν ήλθα να καλέσω δικαίους, αλλά αμαρτωλούς εις μετάνοια. Περί νηστείας. Όταν οι μαθητές του Ιωάννου και οι Φαρισαίοι ενίστευαν, έρχονται μερικοί και του λέγουν: γιατί οι μαθητές του Ιωάννου και οι μαθητές των Φαρισαίων νηστεύουν, ενώ οι μαθητές σου δεν νηστεύουν? Και ο Ιησούς τους είπε: μπορούν οι καλεσμένοι εις γάμον να νηστεύουν όσον καιρόν είναι μαζί τους ο γαμβρός? Όσον χρόνων έχουν τον γαμβρόν μαζί τους, δεν μπορούν να νηστεύουν. Θα έλθουν όμως ημέρα που θα τους πάρουν τον γαμβρόν, και τότε θα νηστεύσουν τα ημέρας εκείνες. Κανείς δεν ράβει επάνω σε παλιό ένδυμα μπάλωμα από ύφασμα καινούριο, διότι αλλιώς το συμπλήρωμα το καινούριο τραβά το παλιό και το σχίσιμο γίνεται χειρότερο. Και κανείς δεν βάζει καινούριο κρασί σε παλιά ασκιά, αλλιώς το κρασί θα σχίσει τα ασκιά και το κρασί θα χυθεί και τα ασκιά θα καταστραφούν, αλλά το καινούριο κρασί πρέπει να το βάζουν σε καινούρια ασκιά. Δια την τήρηση του Σαββάτου. Ένα Σάββατον συνέβη να βαδίζει μέσα σε σπαρμένα χωράφια, και οι μαθητές του κατά την πορεία άρχισαν να κόβουν τα στάχια. Και οι Φαρισαίοι του έλεγαν: να, τι κάνουν το Σάββατον, πράγμα που δεν επιτρέπεται.
και λέγει σε αυτούς: ποτέ δεν διαβάσατε τι έκανε ο Δαβίδ όταν ευρέθηκε εις ανάγκην και επείνασε αυτός και εκείνοι που ήσαν μαζί του? Πώς εμπήκε εις τον οίκον του Θεού όταν ήταν ο αρχιερεύς ο Αβιάθαρ και έφαγε τους άρτους της προθέσεως, τους οποίους δεν επιτρέπεται κανείς άλλος να φάγει παρά μόνον οι ιερείς, και έδωκε και εις εκείνους που ήσαν μαζί του? Και προσέθεσε: το Σάββατον έγινε δια των άνθρωπων και όχι ο άνθρωπος δια το Σάββατον, ώστε ο Υιός του ανθρώπου είναι Κύριος του Σαββάτου. Κεφάλαιον 3. Η θεραπεία του ανθρώπου με το ξερό χέρι. Και μπήκε πάλιν εις την συναγωγήν, και εκεί ήταν ένας άνθρωπος που είχε ξερό το χέρι. Και πρόσεχαν καλά να ειδούν εάν θα τον θεραπεύσει το Σάββατον, για να τον κατηγορήσουν. Και λέγει στον άνθρωπον που είχε ξερό το χέρι: στάσου εις το μέσον. Και λέγει σε αυτούς: επιτρέπεται το Σάββατον να κάνει κανείς καλό ή να κάνει κακό, να σώσει μια ζωή ή να σκοτώσει? Αυτοί εσιωπούσαν. Και αφού έριψε γύρω τους μια ματιά με οργήν, λυπημένος δια την πόρωση της καρδιάς των, λέγει στον άνθρωπον: άπλωσε το χέρι σου. Και το άπλωσε και έγινε πάλι γερό το χέρι του όπως το άλλο. Και όταν βγήκαν οι Φαρισαίοι, αμέσως έλαβαν απόφαση μαζί με τους Ηρωδιανούς εναντίον του, για να τον εξολοθρεύσουν. Άλλε θεραπείε. Ο Ιησούς μαζί με τους μαθητάς του ανεχώρησε προς την λίμνη, και τον ακολούθησε πολλής κόσμος από την Γαλιλαίαν, από την Ιουδαίαν, από τα Ιεροσόλυμα, από την Ιδουμαίαν και από την χώραν πέραν από τον Ιορδάνην και από τα μέρη γύρω από την Τύρον και Σιδώνα. Πολλής κόσμος ήλθε σε αυτόν επειδή άκουσαν όσα έκανε. Και παρήγγειλε στους μαθητάς του να παραμένει ένα πλοιάριον εις την διάθεσή του, για να μην τον συνθλίβει ο κόσμος, διότι πολλούς εθεράπευσε, ώστε έπεφτανε πάνω του όσοι ήσαν άρρωστοι, για να τον αγγίξουν. Και τα ακάθαρτα πνεύματα όταν τον έβλεπαν, τον προσκυνούσαν και φώναζαν: «Συ είσαι ο Υιός του Θεού». Και πολύ αυστηρά τα διέτασε να μην τον φανερώσουν. Ο Ιησούς Χριστός εκλέγει τους 12 Αποστόλους. Και ανεβαίνει σε ένα βουνό και προσκαλεί εκείνους που αυτός ήθελε και επήγαν εις αυτόν. Και διόρισε 12 για να τον συνοδεύουν και για να τους αποστέλει να κηρύττουν και να έχουν εξουσία να θεραπεύουν τις ασθενείες και να εκβάλουν δαιμόνια. Τον Σίμωνα, τον οποίον ονόμασε Πέτρον, τον Ιάκωβον, τον ιόν του Ζεβεδαίου, και τον Ιωάννην, τον αδελφόν του Ιακώβου, και τους ονόμασε Βοανεργές, το οποίον σημαίνει η ύβροντις, τον Ανδρέαν, τον Φίλιππον, τον Βαρθολομαίον, τον Ματθαίον, τον Θωμάν, τον Ιάκωβον, τον ιόν του Αλφαίου, τον Θαδαίον, τον Σίμωνα τον Κανανίτην και τον Ιούδαν τον Ισκαριώτην, ο οποίος και τον παρέδοκε. Ο Ιησούς Χριστός αντικρούει την κατηγορία ότι ενεργεί δια του σατανά. Και έρχονται εις ένα σπίτι και μαζεύεται πάλιν κόσμος, ώστε να μην μπορούν ούτε να φάγουν. Όταν άκουσαν αυτό οι δικοί του, ευγήκαν να τον πιάσουν, διότι έλεγαν ότι είναι εκτός εαυτού. Και οι γραμματείς, οι οποίοι είχαν κατεβεί από τα Ιεροσόλυμα, έλεγαν ότι έχει τον Βεελζεβούλ και ότι δια του άρχοντος των δαιμονίων βγάζει τα δαιμόνια. Και αφού τους προσκάλεσε, τους έλεγε με παραβολάς: πώς είναι δυνατόν ο σατανάς να διώξει τον σατανάν? Εάν ένα βασίλειον χωριστεί εις αντιμαχόμενα μέρη, δεν είναι δυνατόν να σταθεί το βασίλειον εκείνο. Και αν μια οικογένεια χωριστεί, δεν είναι δυνατόν να σταθεί η οικογένεια εκείνη. Και εάν ο σατανάς σηκώθηκε εναντίον του εαυτού του και χωρίστηκε σε μερίδες, δεν είναι δυνατόν να σταθεί, αλλά θα λάβει τέλος. Κανείς δεν μπορεί να μπει στο σπίτι του ισχυρού και να αρπάσει τα σκεύη του, εάν δεν δέσει πρώτα των ισχυρών, και τότε θα μπορέσει να λαιλατήσει το σπίτι του. Αλήθεια σας λέγω, ότι όλε αμαρτίε και οτιδήποτε βλασφημίας εξτομίσουν οι άνθρωποι θα τους συγχωρηθούν. Εκείνος όμως που θα βλασφημίσει το Πνεύμα το Άγιον δεν έχει ποτέ συγχώρηση, αλλά είναι ένοχος αιωνίου κρίσεως, διότι έλεγαν έχει πνεύμα ακάθαρτον. Οι πραγματικοί αδελφοί. Και έρχονται η μητέρα του και οι αδελφοί του, οι οποίοι στάθηκαν έξω και έστειλαν να τον καλέσουν. Γύρω του εκαθότανε πολλής κόσμος και του είπαν: «Να, η μητέρα σου και οι αδελφοί σου είναι έξω και σε ζητούν». Αυτός τους απεκρίθη: «Ποια είναι η μητέρα μου ή η αδελφή μου?» Και αφού έφερε το βλέμμα του γύρω εις εκείνους που εκάθονται ολόγυρά του, λέγει: «Να, η μητέρα μου και η αδελφή μου. Εκείνος που θα κάνει το θέλημα του Θεού, αυτός είναι αδελφός μου και αδελφή μου και μητέρα». Κεφάλαιον 4.
Η παραβολή του σπορέως. Πάλιν άρχισε να διδάσκει κοντά εις την λίμνη. Και μαζεύεται πλησίον του κόσμος πολλής, ώστε να αναγκαστεί να μπει σε πλοιάριον και να παραμείνει στην λίμνη, ενώ όλος ο κόσμος ευρίσκεται εις την ξηράν κοντά εις την λίμνη. Και τους εδίδασκε με παραβολάς πολλά και τους έλεγε κατά την διάρκεια της διδασκαλίας του. Ακούτε, ευγήκε ο Γεωργός για να σπείρει. Και ενώ έσπερνε, μερικοί σπόροι έπεσαν κοντά εις των δρόμων και ήρθαν τα πτηνά και τους έφαγαν. Άλλοι έπεσαν εις πετρώδες έδαφος, όπου δεν υπήρχε πολύ χώμα και γρήγορα ευλάστησαν, διότι δεν υπήρχε βάθος γης. Αλλά όταν ανέτειλε ο ήλιος, εκάησαν και επειδή δεν είχαν ρίζαν, εξεράθηκαν. Άλλοι έπεσαν εις τα αγκάθια και ανέβηκαν τα αγκάθια και τους έπνιξαν και δεν απέδωκαν καρπών. Και άλλοι έπεσαν εις καλόν έδαφος και ανέβαιναν και εμεγάλωναν και έφεραν καρπών με απόδοση 30 και 60 και 100 φορές περισσότερο. Και τους έλεγε, όποιος έχει αυτιά για να ακούει, ας ακούει. Και όταν ήτο μόνος, τον ερωτούσαν εκείνοι που ήσαν μαζί του και οι 12 σχετικώς με την παραβολή. Και τους έλεγε, σε εσάς έχει δοθεί το να γνωρίσετε τα μυστήρια της Βασιλείας του Θεού, εις δε τους έξω όλα γίνονται με παραβολάς, ώστε να κοιτάζουν καλά αλλά να μην βλέπουν, και να ακούν καλά αλλά να μην καταλαβαίνουν, μη τυχόν μετανοήσουν και συγχωρηθούν αμαρτίετον. Και τους λέγει, δεν καταλαβαίνετε την παραβολήν αυτήν, και πώς θα καταλάβετε όλα στα παραβολάς? Εκείνος που σπέρνει τον λόγο. Οι σπόροι που έπεσαν κοντά εις των δρόμων, εικονίζουν εκείνους εις τους οποίους σπέρνεται ο λόγος, και όταν ακούσουν αμέσως έρχεται ο σατανάς και αφαιρεί τον λόγον των σπαρμένων εις την καρδιά τους. Ομοίως αυτοί που εσπάρθηκαν εις τα πετρώδη, εικονίζουν εκείνους που όταν ακούσουν τον λόγον αμέσως τον δέχονται με χαράν, δεν έχουν όμως ρίζαν μέσα τους, αλλά είναι προσωρινοί. Έπειτα όταν έρθει στενοχώρια ή διωγμός εξαιτίας του λόγου, αμέσως κλονίζονται. Και αυτοί που σπέρνονται εις τα αγκάθια, εικονίζουν εκείνους που άκουσαν τον λόγον, αλλά κοσμικέ μέριμνε και η παραπλάνηση από τον πλούτον και επιθυμία για τα λοιπά πράγματα, μπαίνουν και συμπνίγουν τον λόγον και γίνεται άκαρπος. Και όσοι εσπάρθηκαν εις το καλόν έδαφος, εικονίζουν εκείνους που ακούν τον λόγον και τον δέχονται και φέρουν καρπών 30 και 60 και 100 φορές περισσότερο. Διδάγματα από το λιχνάρι και τον σπόρο. Και τους έλεγε, μήπως φέρουν το λιχνάρι για να τοποθετηθεί κάτω από το μόδι ή κάτω από το κρεβάτι? Δεν τοποθετείτε επάνω εις τον λιχνοστάτην? Διότι δεν υπάρχει κρυφό πράγμα παρά δια να γίνει φανερόν, ούτε μυστικόν παρά δια να φανερωθεί. Εάν κανείς έχει αυτιά δια να ακούει, ας ακούει. Τους έλεγε επίσης, προσέχετε εις ό,τι ακούτε. Με το μέτρον που μετράτε θα μετρηθεί και σε εσάς και θα προσθεθεί και άλλο σε εσάς που ακούτε. Διότι εις εκείνον που έχει κάτι θα δοθεί και άλλο, και από εκείνον που δεν έχει θα του αφαιρεθεί και εκείνο που έχει. Και έλεγε, η Βασιλεία του Θεού είναι σαν να ρίχνει ένας άνθρωπος των σπόρων εις την γην και κοιμάται και σηκώνεται νύχτα και ημέραν και ο σπόρος βλαστάνει και μεγαλώνει κατά τρόπον που και ο ίδιος δεν ξέρει. Αυτομάτως η γη φέρει καρπών, πρώτα χορτάρι, έπειτα στάχι και έπειτα ανεπτυγμένο σιτάρι εις το στάχι. Όταν δε οριμάσει ο καρπός, αμέσως στέλνει το δρεπάνι, διότι έχει έλθει ο καιρός του θερισμού. Και έλεγε, με τι θα παρομοιάσομεν την Βασιλεία του Θεού ή με ποιαν παραβολήν θα την περιγράψομεν? Με ένα σπόρον συναπιού, ο οποίος όταν σπέρνεται εις την γην είναι μικρότερος από όλους τους σπόρους που σπέρνονται εις την γην. Αλλά όταν σπαρεί, βλαστάνει και γίνεται μεγαλύτερον από όλα τα λαχανικά και κάνει κλαδιά μεγάλα, ώστε να μπορούν κάτω από την σκιά του να κάνουν την φωλιά τους τα πουλιά του ουρανού. Και με τέτοιες πολλές παραβολές τους εκήρυτε των λόγων, σύμφωνα με την δυνατότητα που είχαν να εννοούν. Χωρίς παραβολήν δεν τους εμιλούσε, αλλά εξηγούσε όλα ιδιαιτέρως εις τους μαθητάς του. Ο Ιησούς Χριστός σταματά την θύελεν. Την ημέραν εκείνην, όταν ευράδιασε, τους είπε, ας περάσομεν εις την απέναντι όχθην. Και αφού άφησαν τον κόσμον, τον επήραν μαζί τους όπως ήτο μέσα εις το πλοιάριον. Ήσαν και άλλα πλοιάρια μαζί του. Και γίνεται θύελα μεγάλη και τα κύματα εκτυπούσαν επάνω εις το πλοιάριον, ώστε άρχισε να γεμίζει από νερά. Αυτός δε ήτανε εις την πρίμνην και εκοιμότανε επάνω εις το προσκέφαλον. Τότε τον ξυπνούν και του λέγουν, διδάσκαλε, δεν σε ενδιαφέρει που χανόμαστε? Και αφού εσηκώθηκε, επέπληξε τον άνεμον και είπε εις την θάλασσαν,
σώπα, βουβάσου. Και σταμάτησε ο άνεμος και έγινε μεγάλη γαλήνη και τους είπε, γιατί είστε τόσον δειλοί, πώς δεν έχετε πίστη? Και κατελήφθησαν από μεγάλων φόβων και έλεγαν μεταξύ τους, ποιος άραγε να είναι αυτός, αφού και ο άνεμος και η θάλασσα τον υπακούν? Κεφάλαιον 5. Ο δαιμονισμένος Γαδαρινός θεραπεύεται. Και ήλθαν εις το απέναντι μέρος της λίμνης, εις την χώραν των Γαδαρινών. Και κατά την έξοδόν του από το πλοιάριον, αμέσως τον συνήντησε ένας, ο οποίος ερχότανε από τα μνήματα και είχε ακάθαρτον πνεύμα και κατοικούσε εις τα μνήματα και ούτε με αλυσίδες μπορούσε να τον δέσει κανείς, διότι πολλές φορές τον είχαν δέσει με δεσμά και αλυσίδες, αλλά αυτός είχε σπάσει τις αλυσίδες και συντρίψει τα δεσμά και κανείς δεν είχε την δύναμη να τον δαμάσει. Πάντοτε, νύχτα και ημέραν, έμενε εις τα μνήματα και τα βουνά και φώναζε και τραυμάτιζε τον εαυτόν του με πέτρες. Όταν είδε τον Ιησούν από μακριά, έτρεξε, τον προσκύνησε και φώναξε δυνατά. Τι επεμβαίνεις σε με, Ιε του Θεού του υψίστου? Σε εξορκίζω εις τον Θεόν να μην με βασανίσεις. Διότι του έλεγε ο Ιησούς, πνεύμα ακάθαρτον έβγα από τον άνθρωπον. Και τον ερώτησε, ποιο είναι το όνομά σου? Και αυτός απήντησε, Λεγιών είναι το όνομά μου, διότι είμεθα πολλοί. Και πολλοί τον παρακαλούσε να μην τους στείλει έξω από την χώρα. Εκεί κοντά εις το όρος έβοσκε μια μεγάλη αγέλη από χήρους και τον παρεκάλεσαν όλοι οι δαίμονες και του είπαν, στείλε μας εις τους χήρους για να μπούμε μέσα σε αυτούς. Και τους το επέτρεψε. Και αφού ευγήκαν τα πνεύματα τα ακάθαρτα, εμπήκαν εις τους χήρους και όρμησε η αγέλη κάτω προς τον κρυμνόν εις την λίμνην, ήσαν δε περίπου 2.000 και επνίγησαν εις την λίμνην. Εκείνοι που τους έβοσκαν έφυγαν και το ανήγγειλαν εις την πόλην και εις την ύπαιθρον. Και ήρθαν οι κάτοικοι να ειδούν τι έγινε. Ήρθαν εις τον Ιησούν και είδαν τον δαιμονισμένον που είχε τον Λεγεώνα να κάθεται ντυμένος και να λογικεύεται και εφοβήθηκαν. Και εκείνοι που είχαν ειδεί τι συνέβη εις των δαιμονισμένων και εις τους χήρους τους τα διηγήθηκαν. Και άρχισαν να παρακαλούν τον Ιησούν να φύγει από τα σύνορά τους. Και ενώ έμπαινε εις το πλοιάριον, τον παρακαλούσε εκείνος που είχε τα δαιμόνια να πάει μαζί του. Ο Ιησούς όμως δεν του επέτρεψε, αλλά του είπε, πήγαινε εις το σπίτι σου, εις τους δικούς σου και να τους πεις όσα ο Κύριος σου έκανε και πόσα ελέησε. Αυτός έφυγε και άρχισε να κηρύττει στην Δεκάπολην τι του έκανε ο Ιησούς και όλοι εθαύμαζαν. Η Ανάσταση της κόρης του Ιαΐρου και η θεραπεία της αιμορροούσης. Όταν επέρασε ο Ιησούς με το πλοιάριον εις την απέναντι όχθην, εμαζεύθηκε πολλής κόσμος γύρω του και ήταν κοντά εις την λίμνη. Και έρχεται ένας από τους αρχισυναγώγους, ονομαζόμενος Ιάειρος, και μόλις τον είδε, πέφτει στα πόδια του και τον παρακαλούσε θερμός και έλεγε, το μικρό μου κοριτσάκι βρίσκεται εις τα τελευταία του. Έλα να βάλεις τα χέρια σου επάνω της, δια να σωθεί και να ζήσει. Και έφυγε μαζί του και πολλής κόσμος τον ακολουθούσε και τον συμπίεζε. Μία γυναίκα, η οποία έπασχε από αιμορραγίαν επί 12 έτη και είχε πολλά πάθη από πολλούς ιατρούς και είχε δαπανίσει όλα όσα είχε χωρίς να ειδεί καμίαν ωφέλιαν, αλλά μάλλον είχε χειροτερέψει, όταν άκουσε όσα έλεγαν δια τον Ιησούν, ήρθε διαμέσου του πλήθους από πίσω και άγγιξε το ένδυμά του, διότι έλεγε μέσα της, και αν ακόμη αγγίξω τα ενδύματά του θα γίνω καλά. Και αμέσως εξεράθηκε η πηγή της αιμορραγίας της και κατάλαβε στο σώμα της ότι εθεραπεύθηκε από την αρρώστια της. Ο Ιησούς αμέσως ένιωσε μέσα του ότι ευγήκε από αυτόν δύναμης και αφού εστράφηκε προς το πλήθος είπε, ποιος μου άγγιξε τα ενδύματα? Οι μαθητές του έλεγαν, βλέπεις τον κόσμο να σε συμπιέζει και λες, ποιος με άγγιξε? Αλλά ο Ιησούς εκοίταζε γύρω του για να ειδεί εκείνην που το είχε κάνει. Η γυναίκα φοβισμένη και τρομαγμένη, επειδή ήξερε τι της είχε γίνει, ήρθε και έπεσε στα πόδια του και του είπε όλη την αλήθεια. Αυτός δεν της είπε, κόρη μου, η πίστη σου σε έκανε καλά. Πήγαινε εις ειρήνην και να είσαι υγιής από την αρρώστια σου. Ενώ αυτός ακόμη μιλούσε, έρχονται από το σπίτι του αρχισυναγώγου και λέγουν, η θυγατέρα σου επέθανε, γιατί ενοχλείς ακόμη τον διδάσκαλον? Ο Ιησούς αμέσως όταν άκουσε αυτά τα λόγια, λέγει εις τον αρχισυνάγωγον, μη φοβάσαι, μόνον πίστευε. Και δεν επέτρεψε σε κανένα να τον ακολουθήσει, παρά εις τον Πέτρον, τον Ιάκωβον και τον Ιωάννην των αδελφών του Ιακώβου. Και έρχεται εις το σπίτι του αρχισυναγώγου και βλέπει ταραχήν και ανθρώπους να κλαίουν και να οδύρονται δυνατά. Όταν εμπήκε τους λέγει,
γιατί ταράσσεστε και κλαίτε? Το κορίτσι δεν επέθανε, αλλά κοιμάται. Και τον ειρωνεύοντο. Αλλά αυτός, αφού τους έδιωξε όλους, παίρνει μαζί του τον πατέρα του κοριτσιού και την μητέρα και εκείνους που ήσαν μαζί του και μπαίνει εκεί όπου ήταν ξαπλωμένο το κορίτσι. Και αφού έπιασε το χέρι του κοριτσιού της λέγει «Ταλιθά κούμι», το οποίο μεταφρασμένο σημαίνει «Κορίτσι, σου λέγω, σήκω επάνω». Και αμέσως εσηκώθηκε το κορίτσι και περπατούσε, ήτο 12 ετών. Και έμειναν αμέσως εκστατικοί. Αυτός δεν τους έδωκε αυστηράν παραγγελίαν να μην το μάθει κανείς και είπε να της δώσουν να φάγει. Κεφάλαιον 6. Εις την Ναζαρέτ δυσπιστούν εις τον Ιησούν. Έφυγε από εκεί και ήλθε στην πατρίδα του και τον ακολούθησαν οι μαθητές του. Και όταν ήρθε το Σάββατον, άρχισε να διδάσκει στην συναγωγήν και πολλοί που τον άκουαν εδοκίμαζαν έκπληξην και έλεγαν «Από πού του έρχονται αυτά? Και τι σοφία είναι αυτή που του εδόθηκε, διότι ακόμη και θαύματα γίνονται με τα χέρια του? Δεν είναι αυτός ο ξυλουργός, ο Υιός της Μαρίας και αδελφός του Ιακώβου, του Ιωσή, του Ιούδα και του Σίμωνος? Και δεν είναι οι αδελφές του εδώ μαζί μας?» Και δυσπιστούσαν εις αυτό. Ο Ιησούς τους έλεγε «Δεν υπάρχει προφήτης περιφρονημένος παρά εις την πατρίδα του και μεταξύ των συγγενών του και της οικογένειας του». Και δεν μπορούσε εκεί να κάνει κανένα θαύμα παρά μόνον έβαλε τα χέρια εις ολίγους αρρώστους και τους εθεράπευσε. Και εξεπλάγει δια την απιστίαν τους και περιόδευε τα γύρω χωριά και εδίδασκε. Η αποστολή των 12. Και προσκαλεί πλησίον του τους 12 και άρχισε να τους αποστέλει 2-2 και τους έδωκε εξουσίαν επάνω εις τα πνεύματα τα ακάθαρτα και τους παρήγγειλε να μην βαστάζουν επάνω τους εις των δρόμων τίποτε παρά μόνον ράβδον, ούτε ψωμί, ούτε σάκον, ούτε χάλκινα χρήματα εις την ζώνην, αλλά να έχουν εις τα πόδια σανδάλια και να μην φορούν 2 υποκάμισα. Και τους έλεγε «Εις όποιο σπίτι μπείτε, μείνετε εκεί έως ότου φύγετε από εκείνο το μέρος. Και όσοι δεν σας δεχθούν και δεν σας ακούσουν, τότε όταν θα φύγετε από εκεί, τινάξετε την σκόνη που είναι κάτω από τα πόδια σας, για να τους χρησιμεύσει ως μαρτυρία. Αλήθεια σας λέγω, ο λιγότερον θα υποφέρουν τα Σόδομα και τα Γόμορα την ημέρα της κρίσεως παρά η πόλη εκείνη. Αυτοί ανεχώρησαν και εκήρυταν ότι πρέπει να μετανοήσουν οι άνθρωποι και έβγαζαν πολλά δαιμόνια και άλυφαν πολλούς αρρώστους με λάδι και τους εθεράπευαν. Ο θάνατος του Ιωάννου του Βαπτιστού. Ο βασιλεύς Ηρώδης άκουσε δια τον Ιησούν, διότι το όνομά του είχε γίνει γνωστόν, και έλεγε ότι ο Ιωάννης ο Βαπτιστής αναστήθηκε εκ των νεκρών και γι' αυτό θαυματουργικές δυνάμεις ενεργούν δι' αυτού. Άλλοι έλεγαν ότι είναι ο Ηλίας, άλλοι ότι είναι προφήτης σαν ένας από τους προφήτες. Όταν άκουσε αυτά ο Ηρώδης είπε «Αυτός είναι ο Ιωάννης τον οποίον εγώ απεκεφάλισα. Αναστήθηκε εκ νεκρών». Διότι ο Ηρώδης είχε στείλει και συλλάβει τον Ιωάννην και τον έδεσε στην φυλακή εξαιτίας της Ηρωδιάδος της γυναίκας του Φιλίππου του αδελφού του, διότι την είχε νυμφευθεί. Και ο Ιωάννης έλεγε εις τον Ηρώδην «Δεν σου επιτρέπεται να έχεις την γυναίκα του αδελφού σου». Η δε Ηρωδιάς έτρεφε με νησικακίαν εναντίον του και ήθελε να τον σκοτώσει, αλλά δεν μπορούσε, διότι ο Ηρώδης εφοβότανε τον Ιωάννην, επειδή ήξερε ότι το άνδρας δίκαιος και άγιος και τον επροστάτευε. Τον άκουε ευχαρίστως, αλλά όσα άκουε τον έφερναν εις μεγάλην απορία. Κατάλληλη ευκαιρία παρουσιάστηκε όταν ο Ηρώδης την εορτήν των γενεθλίων του παρέθεσε δείπνον εις τους μεγιστάνας του και εις τους χιλιάρχους και εις τους προύχοντας της Γαλιλαίας. Όταν εμπήκε η θυγατέρα της Ηρωδιάδος και εχόρεψε, άρεσε εις τον Ηρώδην και εις τους καλεσμένους και είπε ο βασιλεύς στο κορίτσι «Ζήτησέ μου ό,τι θέλεις και θα σου το δώσω». Και ορκίστηκε εις αυτήν «Οτιδήποτε και αν ζητήσεις θα σου το δώσω έως το μισό βασίλειόν μου». Αυτή ευγήκε έξω και είπε στην μητέρα της «Τι να ζητήσω?» Η μητέρα της είπε «Το κεφάλι του Ιωάννου του Βαπτιστού». Και αμέσως εμπήκε με βήμα ταχύ και ζήτησε από τον βασιλέα «Θέλω αμέσως να μου δώσεις σε ένα πιάτο το κεφάλι του Ιωάννου του Βαπτιστού». Και ελυπήθηκε ο βασιλεύς, αλλά εξαιτίας των όρκων και των καλεσμένων δεν ήθελε να της αρνηθεί. Αμέσως ο βασιλεύς έστειλε δίμιον και διέταξε να φέρει το κεφάλι του Ιωάννου. Και εκείνος επήγε και τον απεκεφάλισε στην φυλακή και έφερε το κεφάλι του σε ένα πιάτο και το έδωκε στο κορίτσι και το κορίτσι το έδωκε στην μητέρα της. Και όταν το άκουσαν οι μαθητές του Ιωάννου, ήρθαν και επήραν το σώμα του και το έβαλαν σε μνημείον. Επάνωδος των Αποστόλων.
Οι Απόστολοι επέστρεψαν εις τον Ιησούν και του ανήγγειλαν όλα όσα έκαναν και εδίδαξαν. Και αυτός τους είπε: «Ελάτε μόνοι σας ιδιαιτέρως εις απόμερων τόπων να αναπαυθείτε ο λίγον, διότι ήσαν πολλοί που ήρχονται και έφευγαν και δεν είχαν ευκαιρίαν ούτε να φάγουν. Και έφυγαν με πλοιάριον εις έρημων τόπων μόνοι τους. Πολλοί τους είδαν να φεύγουν και τους ανεγνώρισαν και έτρεξαν εκεί πεζοί από όλες τας πόλεις και έφτασαν πριν από αυτούς. Όταν ο Ιησούς ευγήκε εις την ξηράν, είδε πολλήν κόσμον και τους πλαχνίστηκε, διότι ήσαν σαν πρόβατα που δεν έχουν βοσκόν. Και άρχισε να τους διδάσκει πολλά. Ο χορτασμός των 5.000. Και όταν είχε ήδη περάσει πολλή ώρα, τον επλησίασαν οι μαθητές του και του έλεγαν: «Ο τόπος είναι έρημος και η ώρα έχει περάσει. Άφησέ τους να πάνε εις τα γύρω χωριά και τα σκομοπόλεις και να αγοράσουν δια των εαυτών τους ψωμί, διότι δεν έχουν τι να φάγουν». Εκείνος δε απήντησε: «Δώστε τους σεις να φάγουν». Και του λέγουν: «Να πάμε να αγοράσουμε ψωμιά αξίας 200 διναρίων και να τους δώσουμε να φάγουν». Αυτός δε τους λέγει: «Πόσα ψωμιά έχετε? Πηγαίνετε να ειδείτε». Και αφού εξακρίβωσαν, είπαν: 5 και 2 ψάρια. Και τους διέταξε να ξαπλώσουν όλοι επάνω εις το χλωρό χορτάρι ομάδες. Και εξαπλώθηκαν ομάδες εις το πράσινο χορτάρι ανά 100 και ανά 50. Και αφού επήρε τα 5 ψωμιά και τα 2 ψάρια και έστρεψε το βλέμμα εις των ουρανών, ευλόγησε και έκοψε το ψωμί σε κομμάτια και τα έδωκε εις τους μαθητάς για να τους τα δώσουν. Εμοίρασε και τα 2 ψάρια εις όλους. Και έφαγαν όλοι και εχόρτασαν. Και σήκωσαν 12 κοφίνια γεμάτα από κομμάτια και από τα ψάρια. Και εκείνοι που έφαγαν τα ψωμιά ήσαν 5.000 άνδρες. Ο Ιησούς Χριστός περπατεί επάνω εις την θάλασσαν. Και αμέσως ανάγκασε τους μαθητάς του να μπουν στο πλοιάριον και να μεταβούν πριν από αυτόν εις το αντικρινό μέρος προς την Βηθσαϊδάν, έως ότου αυτός διαλύσει τον κόσμο. Και αφού τους απεχαιρέτησε, επήγε στο βουνό για να προσευχηθεί. Και όταν ευράδιασε, το πλοιάριον ήτο εις το μέσον της λίμνης και αυτός ήτο μόνος εις την ξηρά. Και όταν τους είδε να βασανίζονται με την κοπηλεσίαν, διότι ο άνεμος τους ήτο αντίθετος, κατά την τετάρτη νυχτερινή βάρδια, έρχεται προς αυτούς περπατώντας επάνω εις την θάλασσαν και ήθελε να τους προσπεράσει. Αυτοί όταν τον είδαν να περπατεί επάνω εις την θάλασσαν, ενόμισαν ότι είναι φάντασμα και εφώναξαν, διότι όλοι τον είχαν ειδεί και εταράχθησαν. Αυτός αμέσως τους μίλησε και τους είπε: «Έχετε θάρρος, εγώ είμαι, μη φοβάστε». Και ανέβηκε σε αυτούς εις το πλοιάριον και σταμάτησε ο άνεμος και εδοκίμασαν μέσα τους πολύ μεγάλη έκπληξη και θαύμασαν, διότι δεν είχαν καταλάβει τι είχε γίνει με τα ψωμιά, αλλά η καρδιά τους ήτο πορωμένη. Θεραπείε εις Γενισαρέτ. Αφού διέσχισαν την λίμνην, ήρθαν εις την Γενισαρέτ και αγκυροβόλησαν. Όταν βγήκαν από το πλοιάριον, αμέσως οι άνθρωποι τον ανεγνώρισαν και περιέτρεξαν όλα τα περίχωρα εκείνα και άρχισαν να φέρουν τους ασθενείς επάνω σε κρεβάτια εκεί που άκουσαν ότι βρίσκεται. Και όπου έμπαινε, σε χωριά ή σε πόλεις ή στην ύπαιθρον, έβαζαν τους ασθενείς στην αγοράν και τον παρακαλούσαν να τους αφήσει να αγγίξουν έστω και την άκρη του ενδύματός του, και όσοι τον άγγιζαν εγιατρεύοντο. Κεφάλαιον 7. Ο Ιησούς Χριστός αποκρίνεται εις τας επικρίσεις ότι παραβαίνει τους τύπους του νόμου. Οι Φαρισαίοι και μερικοί από τους γραμματείς, οι οποίοι είχαν έλθει από τα Ιεροσόλυμα, εμαζεύτηκαν πλησίον του και όταν είδαν ότι μερικοί από τους μαθητάς του τρώγουν ψωμί με ακάθαρτα χέρια, δηλαδή άπλυτα, τους κατηγορούσαν, διότι οι Φαρισαίοι και όλοι οι Ιουδαίοι, εάν δεν πλύνουν τα χέρια μέχρι του καρπού, δεν τρώγουν, επειδή κρατούν την παράδοση των πρεσβυτέρων, και όταν επιστρέφουν από την αγορά, εάν δεν πληθούν, δεν τρώγουν. Υπάρχουν και άλλες πολλές παραδόσεις που κρατούν, πλύσεις ποτηριών και σκευών και χαλκίνων αντικειμένων και κλινών. Έπειτα τον ρωτούν οι Φαρισαίοι και οι γραμματείς: «Γιατί δεν βαδίζουν οι μαθητές σου σύμφωνα προς την παράδοση των πρεσβυτέρων, αλλά τρώγουν με ακάθαρτα χέρια?» Αυτός δεν τους είπε: «Καλά επροφήτευσε ο Ισαΐας για εσάς τους υποκριτάς, καθώς είναι γραμμένον. Ο λαός αυτός με τα χείλη με τιμά, ενώ η καρδιά τους είναι μακριά από εμέ. Του κάκου μάλιστα με σέβονται, διότι διδάσκουν διδασκαλίες που είναι ανθρώπινε εντολέ. Αφήνετε την εντολή του Θεού και κρατάτε την παράδοση των ανθρώπων. Πλύσεις σκευών και ποτηριών και άλλα τέτοια παρόμοια κάνετε». Και τους έλεγε: «Ωραία, παραβαίνετε την εντολή του Θεού για να φυλάξετε την παράδοσή σας. Ο Μωυσής είπε να τιμάς τον πατέρα σου και την μητέρα σου και
εκείνος που λέγει κακά εναντίον του πατέρα του ή της μητέρας του πρέπει να θανατώνεται. Σεις όμως λέτε, εάν ένας άνθρωπος πει στον πατέρα του ή την μητέρα του, εκείνο που έχεις να ωφεληθείς από εμέ είναι κορβάν, δηλαδή δώρον εις τον Θεόν, τότε δεν τον αφήνετε να κάνει πλέον τίποτε για τον πατέρα του ή την μητέρα του, και έτσι ακυρώνετε τον λόγον του Θεού με την παράδοσή σας, την οποία διαβιβάζετε. Και πολλά παρόμοια πράγματα κάνετε. Και αφού προσκάλεσε πάλιν το πλήθος τους έλεγε, ακούστε με όλοι και καταλάβετε. Κανένα πράγμα που μπαίνει στον άνθρωπον απ' έξω δεν είναι δυνατόν να τον κάνει ακάθαρτον. Αλλά εκείνα που βγαίνουν, αυτά κάνουν τον άνθρωπον ακάθαρτον. Εκείνος που έχει αυτιά για να ακούει, ας ακούει. Και όταν έφυγαν από το πλήθος και μπήκαν στο σπίτι, τον ερωτούσαν οι μαθητές τους σχετικώς με την παραβολή και τους λέγει, ακόμη κι εσείς είστε ανόητοι? Δεν καταλαβαίνετε ότι κάθε τι που μπαίνει στον άνθρωπον απ' έξω δεν μπορεί να τον κάνει ακάθαρτον, διότι δεν μπαίνει μέσα στην καρδιά του, αλλά στην κοιλιά και αποβάλλεται στο αποχωρητήριο. Και έτσι όλα τα φαγητά τα κηρύττει καθαρά, έλεγε δε. Εκείνο που βγαίνει από τον άνθρωπον, αυτό κάνει τον άνθρωπον ακάθαρτον. Διότι από μέσα από την καρδιά των ανθρώπων βγαίνουν σκέψεις κακέ, μοιχείε, πορνείε, φόνοι, κλοπέ, πλεονεξίε, πονηρίε, δόλος, ασέλγεια, οφθαλμός πονηρός, βλασφημία, υπερηφάνεια, μορία. Όλα αυτά τα κακά βγαίνουν από μέσα και κάνουν τον άνθρωπον ακάθαρτον. Θεραπεία μιας εθνικής κόρης. Απ' εκεί εσηκώθηκε και πήγε στα σύνορα της Τύρου και της Σιδώνας. Εμπήκε σε ένα σπίτι και δεν ήθελε να το μάθει κανείς. Δεν μπόρεσε όμως να διαφύγει την προσοχή. Αλλά αμέσως μια γυναίκα, της οποίας το κοριτσάκι είχε πνεύμα ακάθαρτον, όταν άκουσε γι' αυτόν ήλθε και έπεσε στα πόδια του. Ήτο δε η γυναίκα ειδωλολάτρης και κατά την καταγωγήν στυροφινίκησα και τον παρακαλούσε να βγάλει το δαιμόνιον από την θυγατέρα της. Ο δε Ιησούς της είπε, άφησε πρώτα να χορτάσουν τα παιδιά, διότι δεν είναι σωστό να πάρουμε το ψωμί των παιδιών και να το ρίξουμε στα σκυλιά. Αυτή δε απήντησε, ναι Κύριε, και τα σκυλιά κάτω από το τραπέζι τρώγουν από τα ψίχουλα των παιδιών. Και αυτός της είπε, γι' αυτό που είπες πήγαινε, έχει φύγει το δαιμόνιον από την θυγατέρα σου. Και όταν πήγε στο σπίτι της, ευρήκε το παιδί ξαπλωμένο εις το κρεβάτι και το δαιμόνιον είχε ήδη φύγει. Θεραπεία κοφαλάλου. Πάλιν βγήκε από τα σύνορα της Τύρου και Σιδώνος και ήλθε εις την λίμνη της Γαλιλαίας διαμέσου των συνόρων της Δεκαπόλεως. Και του φέρνουν ένα κοφόν και μουγγόν και τον παρακαλούν να βάλει το χέρι επάνω του. Αφού τον επήρε κατά μέρος, μακριά από το πλήθος, έβαλε τα δάκτυλά του εις τα αυτιά του και αφού έφτισε άγγιξε τη γλώσσα του. Έστρεψε κατόπιν το βλέμμα του εις τον ουρανόν, εστέναξε και του λέγει «Εφαθά», το οποίο σημαίνει «να ανοιχθείς». Και άνοιξαν τα αυτιά του και ελύθηκε το δέσιμο της γλώσσας του και μιλούσε ορθά. Και παρήγγειλε εις αυτούς να μην το πούν σε κανένα. Όσον δε τους παρήγγειλε, τόσον περισσότερο αυτοί το διακήρυταν. Και εδοκίμαζαν μεγάλην έκπληξη και έλεγαν όλα τα έκανε καλά και τους κοφούς κάνει να ακούν και τους μουγκούς να μιλούν. Κεφάλαιον 8. Ο χορτασμός των 4.000. Κατ' εκείνες τας ημέρας, επειδή είχε μαζευτεί πάλιν πολλής κόσμος και δεν είχαν να φάγουν, προσκάλεσε ο Ιησούς τους μαθητάς του και τους λέγει «Σπλαχνίζω με το πλήθος, διότι ήδη επί 3 ημέρες είναι μαζί μου και δεν έχουν τι να φάγουν. Και αν τους στείλω νηστικούς στο σπίτι τους, εις των δρόμων θα αποκάμουν, διότι μερικοί από αυτούς έχουν έλθει από μακριά μέρη». Και οι μαθητές του απεκρίθησαν «Πώς είναι δυνατόν να τους χορτάσει κανείς από ψωμί εδώ εις των έρημων τόπων?» Και τους ερώτησε «Πόσα ψωμιά έχετε?» Εκείνοι δε είπαν 7. Και παραγγέλει στο πλήθος να ξαπλώσουν εις την γην. Και αφού επήρε τα 7 ψωμιά και ευχαρίστησε τον Θεόν, τα έκοψε σε κομμάτια και τα έδωσε εις τους μαθητάς του για να τα προσφέρουν και αυτοί τα προσέφεραν εις το πλήθος. Και είχαν λίγα ψαράκια. Και αφού τα ευλόγησε, είπε να προσφέρουν και αυτά. Και έφαγαν και χόρτασαν και σήκωσαν ό,τι περίσσεψε, 7 κοφίνια γεμάτα από κομμάτια. Ήσαν δε περίπου 4.000. Και τους διέλυσε. Και αμέσως εμπήκε εις το πλοιάριον μαζί με τους μαθητάς του και ήλθε εις τα μέρη Δαλμανουθά. Ο Ιησούς Χριστός επικρίνει την τύφλωση των μαθητών. Ήρθαν οι Φαρισαίοι και άρχισαν να συζητούν μαζί του και του ζητούσαν ένα θαύμα από τον ουρανόν με σκοπόν να τον εκθέσουν. Και αναστέναξε μέσα του και λέγει
γιατί η γενεά αυτή ζητεί θαύμα? Αλήθεια σας λέγω, δεν θα δοθεί θαύμα εις την γενεάν αυτή. Και όταν τους άφησε, εμπήκε στο πλοιάριον και έφυγε στην αντίπερα. Είχαν λησμονήσει να πάρουν ψωμί και δεν είχαν παρά ένα καρβέλι μαζί τους στο πλοιάριον. Και τους καθιστούσε προσεκτικούς και τους έλεγε: έχετε το νου σας, προσέχετε από το προζύμι των Φαρισαίων και από το προζύμι του Ηρώδη. Και αυτοί σκέπτονται μεταξύ τους ότι δεν έχουν ψωμί. Όταν το αντελήφθη τους λέγει: γιατί σκέπτεστε ότι δεν έχετε ψωμί? Ακόμη δεν εννοείτε και δεν καταλαβαίνετε? Ακόμη έχετε πορωμένη την καρδιά σας? Αν και έχετε μάτια δεν βλέπετε, και αν και έχετε αυτιά δεν ακούτε? Δεν θυμάστε όταν έκοψα τα 5 ψωμιά για τους 5.000 ανθρώπους, πόσα κοφίνια γεμάτα από κομμάτια σηκώσατε? Λέγουν εις αυτόν 12. Όταν δε έκοψα τα 7 ψωμιά για τους 4.000 ανθρώπους, πόσα κοφίνια γεμάτα από κομμάτια σηκώσατε? Αυτοί είπαν 7. Και τους είπε: ακόμη δεν καταλαβαίνετε? Θεραπεία τυφλού της Βηθσαϊδά. Και έρχεται εις την Βηθσαϊδάν, και του φέρνουν ένα τυφλόν και τον παρακαλούν να τον αγγίξει. Και πήρε τον τυφλόν από το χέρι και τον έφερε έξω από το χωριό, και αφού έφτιασε στα μάτια του και έβαλε τα χέρια επάνω του, τον ερωτούσε εάν βλέπει τίποτε. Και αυτός εκοίταξε προς τα επάνω και είπε: βλέπω τους ανθρώπους, αλλά φαίνονται σαν δέντρα να περπατούν. Έπειτα πάλι έβαλε τα χέρια στα μάτια του και τον έκαμε να βλέπει καλά, και αποκαταστάθηκε και έβλεπε όλους καθαρά. Και τον έστειλε στο σπίτι του και του είπε: ούτε στο χωριό να μπεις, ούτε σε κανένα του χωριού να πεις τίποτε. Ο Πέτρος ομολογεί ότι ο Ιησούς είναι ο Χριστός. Ευγήκε ο Ιησούς και οι μαθητές του στα χωριά της Καισαρίας, την οποία έκτισε ο Φίλιππος. Και εις των δρόμων ερωτούσε τους μαθητάς του: ποιος λέγουν οι άνθρωποι ότι είμαι? Αυτοί δε απήντησαν: ο Ιωάννης ο Βαπτιστής, και άλλοι ο Ηλίας, άλλοι δε ένας από τους προφήτες. Και αυτός τους ερώτησε: σεις ποιος λέτε ότι είμαι? Απεκρίθη ο Πέτρος: σύ είσαι ο Χριστός. Ο Ιησούς Χριστός προλέγει τον θάνατον και την Ανάστασή του. Και τους διέταξε αυστηρά να μην μιλούν σε κανένα γι' αυτόν. Και άρχισε να τους διδάσκει ότι πρέπει ο Υιός του ανθρώπου να πάθει πολλά και να αποδοκιμαστεί από τους πρεσβυτέρους και τους αρχιερείς και τους γραμματείς και να θανατωθεί και μετά 3 ημέρας να αναστηθεί. Και έλεγε αυτά φανερά, ο δε Πέτρος τον επήρε ιδιαιτέρως και άρχισε να τον επιπλήττει. Εκείνος δε, αφού εστράφηκε προς τα πίσω και είδε τους μαθητάς του, επέπληξε τον Πέτρον και είπε: «Είπαγε ο πίσω μου Σατανά, διότι δεν φρονείς εκείνα που αρέσουν εις τον Θεόν, αλλά εκείνα που αρέσουν εις τους ανθρώπους». Κλήσεις εις αυταπάρνησιν. Και αφού εκάλεσε το πλήθος μαζί με τους μαθητάς του, τους είπε: «Εάν κανείς θέλει να με ακολουθήσει, ας απαρνηθεί τον εαυτόν του και ας σηκώσει τον σταυρόν του και ας με ακολουθήσει. Διότι όποιος θέλει να σώσει την ζωή του, αυτός θα την χάσει. Εκείνος δε που θα χάσει την ζωή του εξαιτίας εμού και του Ευαγγελίου, αυτός θα την σώσει. Διότι τι θα ωφελήσει τον άνθρωπον να κερδίσει τον κόσμον όλων και να ζημιωθεί την ψυχή του? Ή τι αντάλλαγμα είναι δυνατόν να δώσει ο άνθρωπος για την ψυχή του? Διότι όποιος εντρέπεται δι' εμέ και δια τους λόγους μου εις την γενεάν αυτήν την μιχαλίδα και αμαρτωλήν, και ο Υιός του ανθρώπου θα αισθανθεί ντροπή γι' αυτόν, όταν έλθει με όλην την δόξαν του Πατέρα του μαζί με τους Αγίους Αγγέλους». Κεφάλαιον 9. Και τους έλεγε: «Αλήθεια σας λέγω, ότι υπάρχουν μερικοί από αυτούς που στέκονται εδώ, οι οποίοι δεν θα γευθούν θάνατον, έως ότου ειδούν την Βασιλεία του Θεού να έρχεται με δύναμη». Η μεταμόρφωση. Και ύστερα από 6 ημέρας παίρνει ο Ιησούς τον Πέτρον, τον Ιάκωβον και τον Ιωάννην και τους ανεβάζει σε ένα ψηλό βουνό ιδιαιτέρως μόνους και μεταμορφώθηκε μπροστά τους. Και τα ενδύματά του έγιναν αστραφτερά, πολύ λευκά σαν το χιόνι, όσον κανείς βαφεύς εις την γην δεν μπορεί να τα λευκάνει. Και παρουσιάστηκε σε αυτούς ο Ηλίας μαζί με τον Μωυσήν και συνομιλούσαν με τον Ιησούν. Τότε έλαβε τον λόγον ο Πέτρος και είπε στον Ιησούν: «Ραβί, καλόν είναι να μείνομεν εδώ. Ας κάνομεν 3 σκηνές, μίαν για σένα, μίαν για τον Μωυσήν και μίαν για τον Ηλίαν». Δεν ήξερε τι να πει, διότι ήσαν τρομαγμένοι. Τότε ήρθε ένα σύννεφο και τους εσκέπασε, και φωνή ακούστηκε από το σύννεφο: «Αυτός είναι ο Υιός μου ο αγαπητός, αυτόν να ακούτε». Και έξαφνα
όταν έστρεψαν τα βλέμματα γύρω, δεν είδαν πλέον κανένα μαζί τους, παρά τον Ιησούν μόνον. Και ενώ κατέβαιναν από το βουνό, τους διέταξε να μην διηγηθούν σε κανένα όσα είδαν, παρά μόνον όταν ο Υιός του ανθρώπου αναστηθεί εκ νεκρών. Και εκράτησαν των λόγων και συζητούσαν μεταξύ τους τι σημαίνει το να αναστηθεί εκ νεκρών. Και τον ερωτούσαν, γιατί λέγουν οι γραμματείς ότι πρέπει να έλθει πρώτα ο Ηλίας? Αυτός δεν τους απήντησε. Ο Ηλίας, αφού έλθει πρώτα, θα αποκαταστήσει όλα. Και πώς είναι γραμμένον δια των ιών του ανθρώπου ότι θα πάθει πολλά και θα περιφρονηθεί? Αλλά σας λέγω ότι και ο Ηλίας έχει έλθει και του έκαμαν όσα ηθέλησαν, καθώς είναι γραμμένον γι' αυτόν. Θεραπεία δαιμονισμένου παιδιού. Όταν ήρθε εις τους μαθητάς, είδε να τους έχει περιστοιχήσει πολλής κόσμος και γραμματείς να συζητούν μαζί τους. Και αμέσως όλος ο κόσμος μόλις τον είδαν, εθαμβώθηκαν και έτρεξαν να τον χαιρετήσουν. Και αυτός ερώτησε τους γραμματείς, τι συζητείτε μαζί τους? Και ένας από το πλήθος απεκρίθη, διδάσκαλε, σου έφερα τον Υιόν μου που έχει πνεύμα άλαλον. Όπου τον πιάσει τον ρίχνει κάτω και αφρίζει και τρίζει τα δόντια και γίνεται ξερός. Και είπα στους μαθητάς σου να το βγάλουν, αλλά δεν μπόρεσαν. Αυτός δε απεκρίθη, «Ω γενεά άπιστη, έως πότε θα είμαι μαζί σας? Έως πότε θα σας ανέχομαι? Φέρετε τον σε με». Και του τον έφεραν. Και μόλις το πνεύμα τον είδε, αμέσως τον συνετάραξε και έπεσε εις την γην και κυλιότανε και άφριζε. Και ρώτησε τον πατέρα του, «Πόσος καιρός είναι από τότε που του συνέβη αυτό?» Αυτός δε είπε, «Από παιδικής ηλικίας». Πολλές φορές και στη φωτιά τον έριξε και στα νερά δια να τον εξολοθρεύσει. Αλλά αν μπορείς να κάνεις τίποτε, βοήθησέ μας, σπλαχνίσου μας. Ο δε Ιησούς του είπε, «Εάν μπορείς να πιστέψεις, όλα είναι δυνατά εις εκείνον που πιστεύει». Τότε εφώναξε αμέσως ο πατέρας του παιδιού και με δάκρυα είπε, «Πιστεύω, Κύριε, βοήθησε την απιστία μου». Όταν δε ο Ιησούς είδε ότι μαζεύεται κόσμος, επέπληξε το πνεύμα του ακάθαρτον και του είπε, «Το άλαλον και κοφόν πνεύμα, εγώ σε διατάσω, έβγα από αυτόν και να μην μπεις ποτέ πλέον μέσα του». Αυτό, αφού εφώναξε και τον εσπάραξε δυνατά, ευγήκε, το δε παιδί έγινε σαν νεκρός, ώστε πολλοί να λέγουν ότι πέθανε. Αλλά ο Ιησούς τον έπιασε από το χέρι, τον εσήκωσε και εστάθηκε όρθιος. Και όταν ο Ιησούς εμπήκε στο σπίτι, τον ερώτησαν οι μαθητές του ιδιαιτέρως, «Γιατί εμείς δεν μπορέσαμε να το βγάλουμε?» Και αυτός τους είπε, «Το γένος αυτό δεν είναι δυνατόν να βγει με κανένα άλλο μέσον παρά με προσευχήν και νηστεία». Δεύτερη πρόρηση του θανάτου του. Και όταν έφυγαν από εκεί, επερνούσαν δια της Γαλιλαίας, και ο Ιησούς δεν ήθελε να μάθει κανείς τίποτε, διότι εδίδασκε τους μαθητάς του και τους έλεγε ότι ο Υιός του ανθρώπου θα παραδοθεί στα χέρια ανθρώπων και θα τον θανατώσουν, και αφού θανατωθεί, την τρίτην ημέραν θα αναστηθεί. Αλλά αυτοί δεν καταλάβαιναν τι έλεγε και εφοβούνταν να τον ερωτήσουν. Διδασκαλία περί ταπεινοφροσύνης και ανοχής. Και ήρθαν εις την Καπερναούμ. Και όταν ήταν στο σπίτι τους ερώτησε, «Τι συζητούσατε εις των δρόμων?» Αυτοί δε σιωπούσαν, διότι είχαν συζητήσει αναμεταξύ τους εις των δρόμων ποιος είναι μεγαλύτερος. Και αφού εκάθισε, εφώναξε τους 12 και τους λέγει, «Εάν κανείς θέλει να είναι πρώτος, πρέπει να είναι ο τελευταίος όλων και υπηρέτης όλων». Ύστερα επήρε ένα παιδί, το έβαλε στο μέσον και αφού το αγκάλιασε τους είπε, «Όποιος δεχθεί ένα τέτοιο παιδί στο όνομά μου, δέχεται εμέ. Και όποιος δεχθεί εμέ, δεν δέχεται εμέ, αλλά εκείνον που με έστειλε». Ο Ιωάννης του είπε, «Διδάσκαλε, είδαμε κάποιον να βγάζει δαιμόνια με το όνομά σου, ο οποίος δεν μας ακολουθεί και τον εμποδίσαμε, διότι δεν μας ακολουθούσε». Ο δε Ιησούς είπε, «Μην τον εμποδίζετε, διότι δεν είναι κανείς ο οποίος θα κάνει θαύμα με το όνομά μου και θα μπορέσει γρήγορα να με κακολογήσει. Διότι όποιος δεν είναι εναντίον μας, είναι με το μέρος μας. Και όποιος σας ποτίσει ένα ποτήρι νερό εις το όνομά μου, διότι είστε του Χριστού, αλήθεια σας λέγω, ότι δεν θα χάσει την ανταμοιβή του. Διώσους γίνονται πρόσκομα εις τους άλλους. Και όποιος σκανδαλίσει έναν από αυτούς τους μικρούς που πιστεύουν σε με, είναι καλύτερα για αυτόν να κρεμάσει στον τράχυλόν του μια μιλόπετρα και να ρηφθεί στην θάλασσα. Και αν το χέρι σου σε σκανδαλίζει, κόψε το, διότι είναι καλύτερα να μπεις στην ζωή κουλός παρά να έχεις 2 χέρια και να πάσεις στην γέεναν ή στην φωτιά που δεν σβήνει, όπου το σκουλίκι τους δεν πεθαίνει και η φωτιά δεν σβήνει.
Και αν το πόδι σου σε σκανδαλίζει, κόψε το. Είναι καλύτερα να μπεις στην ζωή χολός, παρά να έχεις 2 πόδια και να ρηφθείς στην γέεναν ή στην φωτιά που δεν σβήνει, όπου το σκουλίκι τους δεν πεθαίνει και η φωτιά δεν σβήνει. Και αν το μάτι σου σε σκανδαλίζει, βγάλε το. Είναι καλύτερα να μπεις μονόφθαλμος στην βασιλεία του Θεού, παρά να έχεις 2 μάτια και να ρηφθείς στην γέεναν, όπου το σκουλίκι τους δεν πεθαίνει και η φωτιά δεν σβήνει. Διότι ο καθένας με τη φωτιά θα αλατιστεί, όπως κάθε θυσία με το αλάτι θα αλατιστεί. Το αλάτι είναι καλό. Εάν όμως το αλάτι γίνει ανάλατο, με τι θα το αρτίσετε? Διατηρείτε μέσα σας αλάτι και έχετε ειρήνη μεταξύ σας. Κεφάλαιον 10. Περί διαζυγίου. Και έφυγε από εκεί και ήρθε στα σύνορα της Ιουδαίας και πέραν από τον Ιορδάνη. Και βαδίζει μαζί του πάλιν πολλής κόσμος και όπως συνήθιζε πάλιν τους εδίδασκε. Και ήρθαν οι Φαρισαίοι και τον ερωτούσαν με σκοπό να τον πειράξουν, εάν επιτρέπεται στον άνδρα να χωρίσει την γυναίκα του. Αυτός δεν τους απεκρίθη. Τι σας διέταξε ο Μωυσής? Εκείνοι είπαν, ο Μωυσής επέτρεψε να γράψει ο άνδρας ένα έγγραφον διαζυγίου και να την χωρίσει. Ο δε Ιησούς τους είπε, εξαιτίας της σκληροκαρδίας σας έγραψε ο Μωυσής την εντολήν αυτήν, αλλά από την αρχή της δημιουργίας άνδρες και γυναίκες τους εδημιούργησε ο Θεός. Γι' αυτό ο άνδρας θα εγκαταλείψει τον πατέρα του και την μητέρα του και θα προσκοληθεί στην γυναίκα του και θα αποτελέσουν οι 2 μίαν σάρκα. Ώστε δεν είναι πλέον 2 αλλά μία σάρκα. Εκείνο λοιπόν που ο Θεός ένωσε, ο άνθρωπος δεν πρέπει να το χωρίζει. Και στο σπίτι πάλιν τον ερώτησαν οι μαθητέ του για το ζήτημα αυτό και τους λέγει, εκείνος που θα χωρίσει την γυναίκα του και θα νυμφευθεί άλλην, αυτός διαπράττει μοιχείαν εναντίον της. Και αν μία γυναίκα χωρίσει τον άνδρα της και πάρει άλλον, διαπράττει μοιχείαν. Ο Ιησούς ευλογεί τα μικρά παιδιά. Του έφεραν παιδιά για να τα αγγίξει, άλλοι μαθητέ τους επέπληταν. Όταν είδε αυτό ο Ιησούς αγανάκτησε και τους είπε, αφήστε τα παιδιά να έλθουν σε με, μη τα εμποδίζετε, διότι σε τέτοιους ανήκει η βασιλεία των ουρανών. Αλήθεια σας λέγω, εκείνος που δεν θα δεχθεί την βασιλεία του Θεού σαν παιδί, δεν θα μπει σε αυτήν. Και αφού τα αγκάλιασε, έβαλε τα χέρια του επάνω τους και τα ευλογούσε. Ένας πλούσιος νέος ζητεί την αιώνιον ζωήν. Και ενώ έβγαινε στον δρόμον, ένας έτρεξε να τον πλησιάσει και γονατιστός τον ερωτούσε, διδάσκαλε αγαθέ, τι να κάνω για να κληρονομήσω ζωήν αιώνιον? Ο δε Ιησούς του είπε, γιατί με λες αγαθόν? Δεν είναι κανείς αγαθός παρά μόνον ο Θεός. Τα σεντολάς τας ξέρεις, να μην μοιχεύσεις, να μην φωνεύσεις, να μην κλέψεις, να μην ψευδομαρτυρήσεις, να μην εξαπατήσεις, να τιμάς τον πατέρα σου και την μητέρα σου. Αυτός δεν του είπε, διδάσκαλε, όλα αυτά τα εφύλαξα από την νεότητά μου. Ο Ιησούς τον εκοίταξε κατά πρόσωπον, τον αγάπησε και του είπε, ένα σου λείπει. Πήγαινε, πώλησε όσα έχεις και δώσ' τα σε πτωχούς και θα έχεις θησαυρών των ουρανών και έλα να με ακολουθήσεις αφού σηκώσεις τον σταυρόν σου. Με τα λόγια αυτά εκείνος έγινε σκυθροπός και έφυγε λυπημένος, διότι είχε πολλά κτήματα. Το εμπόδιον του πλούτου. Και ο Ιησούς έστρεψε γύρω το βλέμμα του και λέγει στους μαθητάς του, πόσον δύσκολα εκείνοι που έχουν τα χρήματα θα μπουν στην βασιλεία του Θεού. Οι μαθητές κατεπλάγησαν με τα λόγια του. Ο δε Ιησούς έλαβε πάλιν των λόγων και τους είπε, παιδιά μου, πόσον δύσκολον είναι δι' εκείνους που έχουν την εμπιστοσύνη τους στα χρήματα να μπουν στην βασιλεία του Θεού. Είναι ευκολότερο να περάσει μία καμήλα από την τρύπα μιας βελόνας παρά να μπει πλούσιος εις την βασιλεία του Θεού. Αλλά αυτοί εδοκίμαζαν μεγαλύτερη έκπληξη και έλεγαν μεταξύ τους, τότε ποιος μπορεί να σωθεί? Ο Ιησούς τους εκοίταξε κατά πρόσωπον και λέγει, δια τους ανθρώπους αυτό είναι αδύνατον, αλλά όχι δια των Θεών. Όλα είναι δυνατά εις των Θεών. Τότε άρχισε ο Πέτρος να του λέγει, να, εμείς αφήσαμε όλα και σε ακολουθήσαμε. Ο Ιησούς είπε, αλήθεια σας λέγω, δεν υπάρχει κανείς που άφησε σπίτι ή αδελφούς ή αδελφάς ή πατέρα ή μητέρα ή γυναίκα ή παιδιά ή χωράφια εξαιτίας εμού και του Ευαγγελίου, που δεν θα λάβει 100 φορές περισσότερα τώρα στον κόσμο αυτόν σπίτια και αδελφούς και αδελφάς και μητέρας και παιδιά και χωράφια εν μέσω διωγμών, εις δε των μέλλοντα κόσμων ζωήν αιώνιον.
Πολλοί που είναι πρώτοι θα γίνουν τελευταίοι και οι τελευταίοι πρώτοι. Τρίτη πρόρησης του θανάτου του. Ανέβαιναν των δρόμων προς τα Ιεροσόλυμα και ο Ιησούς ευάδιζε πριν από αυτούς και ήσαν κατάπληκτοι, εκείνοι δε που ακολουθούσαν εφοβούντο. Και επήρε πάλιν κατά μέρος τους 12 και άρχισε να τους λέγει τα μέλλοντα να τους συμβούν, ότι «Ιδού αναβαίνομεν εις τα Ιεροσόλυμα και ο Υιός του ανθρώπου θα παραδοθεί στους αρχιερείς και τους γραμματείς και θα τον καταδικάσουν εις θάνατον και θα τον παραδώσουν εις τους εθνικούς. Θα τον εμπέξουν και θα τον μαστιγώσουν, θα τον φτύσουν και θα τον θανατώσουν και την τρίτην ημέραν θα αναστηθεί». Το αίτημα του Ιακώβου και του Ιωάννου. Και τον πλησιάζουν ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης, οι υιοί του Ζεβεδαίου, και του λέγουν «Διδάσκαλε, θέλομεν εκείνο που θα σου ζητήσομεν να μας το κάνεις». Αυτός δεν τους είπε «Τι θέλετε να σας κάνω?» Εκείνοι του είπαν «Δώσ' μας να καθίσομεν ο ένας στα δεξιά σου και ο άλλος στα αριστερά σου όταν έλθει η ημέρα της δόξης σου». Ο Ιησούς τους είπε «Δεν ξέρετε τι ζητάτε. Μπορείτε να πιείτε το ποτήρι που εγώ πίνω και να βαπτιστείτε το βάπτισμα που εγώ βαπτίζομαι?» Εκείνοι είπαν «Μπορούμε». Ο Ιησούς τους είπε «Το ποτήρι που εγώ θα πιω θα το πιείτε και θα βαπτιστείτε το βάπτισμα το οποίο εγώ βαπτίζομαι. Το να σας βάλω όμως να καθίσετε εις τα δεξιά μου ή εις τα αριστερά δεν είναι δικαίωμά μου να το δώσω, αλλά είναι δι' εκείνους δια τους οποίους έχει ετοιμαστεί». Ο αληθινά μεγάλος. Και όταν οι 10 το άκουσαν, άρχισαν να αγανακτούν εναντίον του Ιακώβου και του Ιωάννου. Ο δε Ιησούς τους εκάλεσε και τους λέγει «Ξέρετε ότι εκείνοι που θεωρούνται άρχοντες των εθνών τα καταδυναστεύουν και οι μεγάλοι άνδρες τους τα καταπιέζουν. Μεταξύ σας όμως δεν θα συμβαίνει το ίδιο. Αλλά εκείνος που θέλει να γίνει μεγάλος μεταξύ σας θα είναι υπηρέτης σας και εκείνος που θέλει να είναι μεταξύ σας πρώτος θα είναι δούλος όλων. Διότι και ο Υιός του ανθρώπου δεν ήλθε να υπηρετηθεί, αλλά να υπηρετήσει και να δώσει την ζωή του λύτρων δια πολλούς». Η θεραπεία του τυφλού Βαρτιμαίου. Και έρχονται εις την Ιεριχώ. Και όταν έβγαινε από την Ιεριχώ αυτός και οι μαθητέ του και λαός αρκετός, ο Υιός του Τιμαίου ο Βαρτίμεος, τυφλός, εκαθότανε κοντά εις των δρόμων και ζητούσε ελεημοσύνη. Και όταν άκουσε ότι ο Ιησούς ο Ναζωραίος ήτο εκεί, άρχισε να φωνάζει και να λέγει «Υιέ του Δαβίδ Ιησού, ελέησέ με». Και πολλοί τον επέπληταν δια να σιωπήσει, αλλά αυτός πολύ περισσότερον εφώναζε «Υιέ του Δαβίδ, ελέησέ με». Και ο Ιησούς εστάθηκε και είπε «Φωνάξτε τον». Και φωνάζουν τον τυφλόν και του λέγουν «Έχε θάρρος, σήκω, σε φωνάζει». Αυτός επέταξε το επανοφόρι του, εσηκώθηκε και ήλθε εις τον Ιησούν. Ο Ιησούς του είπε «Τι θέλεις να σου κάνω?» Ο τυφλός του απαντά «Διδάσκαλε, να ανακτήσω την όρασή μου». Και ο Ιησούς του είπε «Πήγαινε, η πίστη σου σε έσωσε». Και αμέσως απέκτησε πάλιν την όρασή του και ακολουθούσε τον Ιησούν εις των δρόμων. Κεφάλαιον 11. Θριαμβευτική είσοδος του Ιησού Χριστού εις τα Ιεροσόλυμα. Και όταν επλησίασαν εις τα Ιεροσόλυμα, εις την Βηθφαγή και την Βηθανίαν πλησίον του όρους των ελαιών, στέλνει 2 από τους μαθητάς του και τους λέγει «Πηγαίνετε εις το απέναντί σας χωριό και αμέσως μόλις μπείτε θα βρείτε ένα πουλάρι δεμένο εις το οποίον κανείς άνθρωπος ακόμη δεν εκάθισε. Λύσατε το και φέρετε το. Και αν κανείς σας πει γιατί το κάνετε αυτό, να πείτε ο Κύριος το έχει ανάγκη και αμέσως θα το στείλει πάλιν εδώ». Τότε έφυγαν και βρήκαν ένα πουλάρι δεμένο κοντά σε μια πόρτα έξω εις των δρόμων και το έλυσαν. Μερικοί από εκείνους που εστέκονται εκεί τους είπαν «Τι κάνετε και λύνετε το πουλάρι?» Αυτοί τους απήντησαν όπως τους παρήγγειλε ο Ιησούς και εκείνοι τους άφησαν. Και έφεραν το πουλάρι στον Ιησούν και βάζουν εις αυτό τα ενδύματά τους και εκάθισε επάνω του. Και πολλοί έστρωσαν τα ενδύματά τους εις των δρόμων, άλλοι δε έκοβαν κλαδιά από τα δέντρα και έστρωναν εις των δρόμων. Και εκείνοι που ευάδιζαν εμπρός και εκείνοι που ακολουθούσαν εφώναζαν «Ωσανά, ευλογημένος εκείνος που έρχεται εις το όνομα του Κυρίου. Ευλογημένη ας είναι η ερχομένη βασιλεία εις το όνομα του Κυρίου του πατέρα μας Δαβίδ, ωσανά εν της υψής της». Και εμπήκε ο Ιησούς εις τα Ιεροσόλυμα εις τον ναόν, και αφού εκοίταξε γύρω παντού, επειδή η ώρα ήταν ήδη προχωρημένη, ευγήκε εις την Βηθανίαν μαζί με τους 12. Η άκαρπη σικιά. Την επομένη ημέραν, όταν ευγήκαν από την Βηθανίαν, επίνεσε.
Και όταν είδε από μακριά μια σικιά με φύλλα, επήγε μήπως τυχόν βρει κάτι σε αυτήν. Αλλά όταν ήλθε εκεί, δεν βρήκε τίποτε παρά φύλλα, διότι δεν ήταν ο καιρός των σίκων. Και τότε της είπε: «Κανείς πλέον να μην φάγει ποτέ καρπόν από σε». Και άκουαν οι μαθητές του. Ο Ιησούς Χριστός αποκαθαρίζει τον ναόν. Και έρχονται εις τα Ιεροσόλυμα. Και όταν εμπήκε εις τον ναόν, άρχισε να διώχνει εκείνους που επολούσαν και αγόραζαν εις τον ναόν, και ανέτρεψε τα τραπέζια των αργυραμιβών και τα καθίσματα εκείνων που επολούσαν περιστέρια, και δεν επέτρεπε να μεταφέρει κανείς τίποτε διαμέσου του ναού. Και εδίδασκε και τους έλεγε: «Δεν είναι γραμμένον ότι ο οίκος μου θα ονομαστεί οίκος προσευχής δι' όλα τα έθνη, σεις όμως τον εκάνατε φωλιά ληστών». Οι αρχιερείς και οι γραμματείς άκουσαν τι συνέβη και ζητούσαν μέσον για να τον εξολοθρεύσουν, διότι τον εφοβούντο, επειδή όλος ο κόσμος ήταν κατάπληκτος από την διδασκαλία του. Και όταν ευράδιασε, ευγήκε από την πόλη. Η δύναμη της πίστεως. Το πρωί, καθώς επερνούσαν από κοντά, είδαν την σικιά ξεραμένη από την ρίζα. Και θυμήθηκε ο Πέτρος και του λέγει: «Διδάσκαλε, κοίταξε, η σικιά που καταράστηκες έχει ξεραθεί». Και ο Ιησούς τους απεκρίθη: «Να έχετε πίστην εις τον Θεόν. Αλήθεια σας λέγω, ότι όποιος πει στο βουνό αυτό, σήκω και μετατοπίσου εις την θάλασσαν, και δεν αμφιβάλλει μέσα του, αλλά πιστεύει ότι εκείνο που λέγει γίνεται, θα του γίνει ό,τι αν πει. Δια τούτο σας λέγω, ότι όλα όσα ζητάτε όταν προσεύχεστε, να πιστεύετε ότι θα τα πάρετε και θα σας γίνουν. Και όταν στέκεστε να προσευχηθείτε, συγχωρήστε εάν έχετε κάτι εναντίον ή ουδήποτε, για να συγχωρήσετε τις αμαρτίες σας και ο πατέρας σας που είναι εις τους ουρανούς. Αλλά αν σεις δεν συγχωρείτε, ούτε ο πατέρας σας θα συγχωρήσει τις αμαρτίες σας». Αμφισβητείται η εξουσία του Ιησού Χριστού. Και έρχονται πάλι στα Ιεροσόλυμα. Και ενώ περπατούσε εις τον ναόν, έρχονται προς αυτόν οι αρχιερείς και οι γραμματείς και οι πρεσβύτεροι και του λέγουν: «Με ποιαν εξουσία κάνεις αυτά? Ποιος σου έδωσε αυτήν την εξουσία να κάνεις αυτά?» Ο Ιησούς τους απήντησε: «Θα σας κάνω κι εγώ μια ερώτηση και να μου απαντήσετε, και τότε θα σας πω με ποιαν εξουσία κάνω αυτά. Το βάπτισμα του Ιωάννου ήτο από τον ουρανόν ή από τους ανθρώπους? Αποκριθείτε μου». Και συνεσκέπτονται μεταξύ τους. Εάν πούμε από τον ουρανόν, θα πει: «Γιατί λοιπόν δεν επιστέψατε σε αυτόν?» Αλλά αν πούμε από τους ανθρώπους, εφοβούντο των λαών, διότι επίστευαν ότι ο Ιωάννης ήτο πραγματικά προφήτης. Και απεκρίθησαν εις τον Ιησούν: «Δεν γνωρίζομεν». Και ο Ιησούς τους λέγει: «Ούτε εγώ σας λέγω με ποιαν εξουσίαν κάνω αυτά». Κεφάλαιον 12. Η παραβολή του αμπελιού. Και άρχισε να τους μιλεί με παραβολές. Ένας άνθρωπος εφύτεψε ένα αμπέλι, το περιέφραξε, έσκαψε στέρνα κάτω από το πατητήρι και έκτισε πύργον. Το ενίκιασε εις γεωργούς και έφυγε εις ξένην χώρα. Όταν ήρθε ο καιρός, έστειλε εις τους γεωργούς ένα δούλον, για να πάρει από τους γεωργούς το μερίδιόν του από τους καρπούς του αμπελιού. Αυτοί τον έπιασαν, τον έδιραν και τον έστειλαν πίσω με αδιανά χέρια. Και πάλιν έστειλε εις αυτούς άλλον δούλον, τον οποίον ελιθοβόλησαν, τον ετραυμάτισαν εις το κεφάλι και τον απέστειλαν κακοποιημένον. Έστειλε και άλλον, τον οποίον εσκότωσαν, και πολλούς άλλους, εκ των οποίων μερικούς έδιραν και άλλους εσκότωσαν. Του έμεινε ακόμη ένας, ο Υιός του ο αγαπητός, τους έστειλε και αυτόν τελευταίον και είπε: «Θα εντραπούν τον Υιόν μου». Οι γεωργοί όμως είπαν μεταξύ τους: «Αυτός είναι ο κληρονόμος. Εμπρός να τον σκοτώσομεν και η κληρονομία θα είναι δική μας». Και αφού τον συνέλαβαν, τον εσκότωσαν και τον έριξαν έξω από το αμπέλι. Τι λοιπόν θα κάνει ο κύριος του αμπελιού? Θα έλθει και θα εξολοθρεύσει τους γεωργούς τούτους και θα δώσει το αμπέλι σε άλλους. Ούτε την γραφήν αυτήν διαβάσατε: «Ο λίθος που απέρριψαν οι οικοδόμοι έγινε ακρογωνιαίος λίθος, από τον Κύριον έγινε αυτό και φαίνεται θαυμαστόν στα μάτια μας». Εζητούσαν δε να τον συλλάβουν, διότι ενόησαν ότι δι' αυτούς είπε την παραβολήν, αλλά φοβήθησαν των λαών και τον άφησαν και έφυγαν. Περί καταβολής δασμού εις τον Καίσαρα. Στέλνουν εις αυτόν μερικούς από τους Φαρισαίους και τους Ηρωδιανούς για να τον πιάσουν με λόγια. Αυτοί δε ήλθαν και του λέγουν: «Διδάσκαλε, ξέρομεν ότι είσαι αληθής και δεν σε μέλει για κανένα, διότι δεν λαβαίνεις υπόψη σου το πρόσωπο των ανθρώπων, αλλά διδάσκεις των δρόμων του Θεού σύμφωνα προς την αλήθεια. Επιτρέπεται να δώσομεν φόρον εις τον Καίσαρα ή όχι? Να δώσομεν ή να μη δώσομεν?»
Αυτός, επειδή εγνώριζε την υποκρισία τους, τους είπε: «Γιατί με πειράζετε? Φέρετε μου ένα δινάριο να ειδώ». Όταν του το έφεραν, τους λέγει: «Τίνος είναι αυτή η εικόνα και η επιγραφή?» Εκείνοι είπαν: «Του Καίσαρος». Και ο Ιησούς τους είπε: «Δώστε εις τον Καίσαρα όσα οφείλονται εις τον Καίσαρα και εις τον Θεόν όσα οφείλονται εις τον Θεόν». Και αυτοί τον εθαύμασαν. Περί Αναστάσεως. Έρχονται εις αυτόν οι Σαδουκαίοι, οι οποίοι λέγουν ότι δεν υπάρχει Ανάστασης νεκρών, και του έθεσαν την εξής ερώτηση: «Διδάσκαλε, ο Μωυσής μας άφησε γραπτήν εντολήν, ότι εάν πεθάνει ο αδελφός ενός και αφήσει γυναίκα, αλλά δεν αφήσει παιδί, να πάρει ο αδελφός του την γυναίκα, για να φέρει απογόνους εις των αδελφών του». Ήσαν λοιπόν 7 αδελφοί, και ο πρώτος επήρε μια γυναίκα, και όταν επέθανε δεν άφησε απόγονον. Και ο δεύτερος την επήρε και επέθανε, αλλά ούτε και αυτός άφησε απόγονον, και ο τρίτος ομοίως. Και οι 7 την επήραν και δεν άφησαν απόγονον. Τελευταία από όλους επέθανε και η γυναίκα. Κατά την Ανάσταση, όταν θα αναστηθούν, σε ποιον από αυτούς θα ανήκει η γυναίκα, διότι και οι 7 την είχαν σύζυγον. Ο Ιησούς τους απήντησε: «Δεν είναι αυτός ο λόγος που πλανάστε το ότι δεν γνωρίζετε τας γραφάς ούτε την δύναμη του Θεού? Διότι όταν αναστηθούν εκ νεκρών, ούτε νυμφεύονται ούτε υπανδρεύονται, αλλά είναι όπως οι άγγελοι στους ουρανούς. Όσον αφορά δε τους νεκρούς ότι θα αναστηθούν, δεν διαβάσατε στο βιβλίο του Μωυσέως, όπου γίνεται λόγος περί της βάτου, τι είπε εις αυτόν ο Θεός: «Εγώ είμαι ο Θεός του Αβραάμ και ο Θεός του Ισαάκ και ο Θεός του Ιακώβ»? Δεν είναι Θεός νεκρών, αλλά ζώντων. Βρίσκεστε εις μεγάλην πλάνην. Περί της μεγαλύτερας εντολής. Και επλησίασε ένας από τους γραμματείς, ο οποίος τους άκουσε να συζητούν, και επειδή κατάλαβε ότι καλά απεκρίθη, τον ερώτησε: «Ποια είναι η πρώτη από όλα τας εντολάς?» Ο Ιησούς του απεκρίθη: «Η πρώτη εντολή είναι: άκουε Ισραήλ, ο Κύριος ο Θεός μας είναι ένας Κύριος, και να αγαπάς τον Κύριον τον Θεόν σου με όλην σου την καρδιά και με όλην σου την ψυχήν και με όλην σου την διάνοιαν και με όλην σου την δύναμην». Αυτή είναι η πρώτη εντολή. Η δεύτερη είναι αυτή: να αγαπάς τον πλησίον σου σαν τον εαυτόν σου. Δεν υπάρχει εντολή μεγαλύτερη από αυτές. Και είπε εις αυτόν ο γραμματεύς: «Καλά διδάσκαλε, ορθά είπες ότι ένας Θεός υπάρχει και δεν υπάρχει άλλος εκτός από αυτόν, και τον αγαπάμε αυτόν με όλην την καρδιά και με όλην την διάνοια και με όλην την ψυχήν, και τον αγαπάμε τον πλησίον όπως τον εαυτόν μας αξίζει περισσότερον από όλα τα ολοκαυτώματα και τα θυσίες». Και ο Ιησούς, επειδή είδε ότι συνετά απεκρίθη, του είπε: «Δεν είσαι μακριά από την βασιλεία του Θεού». Και κανείς πλέον δεν ετολμούσε να τον ερωτήσει. Ο Χριστός Υιός του Δαβίδ. Και έλεγε ο Ιησούς κατά την διδασκαλία του εις των ναών: «Πώς λέγουν οι γραμματείς ότι ο Χριστός είναι Υιός του Δαβίδ? Διότι ο ίδιος ο Δαβίδ είπε, εμπνευστής από το Πνεύμα το Άγιον, είπε ο Κύριος εις τον Κύριόν μου: κάθισε εις τα δεξιά μου, έως θα του κάνω τους εχθρούς σου υποπόδιον των ποδιών σου». Ο ίδιος λοιπόν ο Δαβίδ τον λέγει Κύριον. Πώς λοιπόν είναι Υιός του? Ποιοι οι γραμματείς. Πολύς λαός τον άκουε ευχάριστα, και κατά την διδασκαλία του έλεγε: «Προσέχετε από τους γραμματείς, εις τους οποίους αρέσει να κυκλοφορούν στολισμένοι και αγαπούν τους χαιρετισμούς εις τας αγοράς και τας πρωτοκαθεδρίας εις τας συναγωγάς και τας πρώτας θέσεις εις τα δείπνα. Αυτοί που τρώγουν τας περιουσίας των χειρών και για πρόφαση κάνουν μακράς προσευχάς, αυτοί θα κατακριθούν περισσότερον». Η προσφορά της χήρας. Όταν ο Ιησούς εκάθισε απέναντι από το θησαυροφυλάκιον, παρατηρούσε πως ο κόσμος ρίχνει χάλκινα νομίσματα εις το θησαυροφυλάκιον, και πολλοί πλούσιοι έριχναν πολλά. Ήρθε και μια χήρα πτωχή και έριξε 2 λεπτά, δηλαδή 1 κοδράντιν. Και προσκάλεσε τους μαθητάς του και τους είπε: «Αλήθεια σας λέγω ότι αυτή η πτωχή χήρα έριξε περισσότερον από όλους όσοι ρίχνουν εις το θησαυροφυλάκιον. Διότι όλοι έριξαν από το περίσσευμά τους, αλλά αυτή από το ειστέρημά της όλα όσα είχε τα έριξε, ολόκληρη την περιουσία της». Κεφάλαιον 13. Ο Ιησούς Χριστός προλέγει την καταστροφή του ναού και την συντέλειαν του αιώνος. Ενώ έβγαιναν από τον ναόν, του λέγει ένας από τους μαθητάς του: «Διδάσκαλε, κοίταξε πόσον μεγάλη είναι η λύθη
και πόσον μεγάλα τα κτίρια. Και ο Ιησούς του απεκρίθη: βλέπεις αυτά τα μεγάλα κτίρια? Δεν θα μείνει εδώ πέτρα επάνω σε πέτρα που να μην γκρεμιστεί. Και ενώ εκαθόταν εις το όρος των ελαιών, απέναντι από τον ναόν, τον ερωτούσαν ιδιαιτέρως ο Πέτρος, ο Ιάκωβος, ο Ιωάννης και ο Ανδρέας: πες μας, πότε θα γίνουν αυτά και ποιο είναι το σημείο όταν μέλουν όλα αυτά να συμβούν? Ο Ιησούς άρχισε τότε να τους λέγει: προσέχετε μήπως κανείς σας πλανήσει. Πολλοί θα έλθουν εις το όνομά μου και θα λέγουν εγώ είμαι, και θα πλανήσουν πολλούς. Και όταν θα ακούσετε πολέμους και φήμας περί πολέμων, μη φοβάστε, διότι πρέπει να γίνουν, αλλά δεν είναι ακόμη το τέλος. Διότι θα εγερθεί έθνος εναντίον έθνους και βασίλειον εναντίον βασιλείου, και θα γίνουν σεισμοί κατά τόπους, θα γίνει πείνα και ταραχέ. Αυτά θα είναι αρχή των πόνων. Προσέχετε δε τους εαυτούς σας. Θα σας παραδώσουν εις συνέδρια και θα δαρείτε εις τα συναγωγάς και θα σταθείτε εξαιτίας μου ενώπιον ηγεμόνων και βασιλέων για να δώσετε μαρτυρίαν εις αυτούς. Αλλά πρέπει πρώτα να κηρυχθεί το Ευαγγέλιον εις όλα τα έθνη. Και όταν θα σας οδηγούν δια να σας παραδώσουν, μη φροντίζετε εκ των προτέρων δια το τι θα πείτε, ούτε να προμελετάτε τίποτε, αλλά εκείνο που θα σας δοθεί κατ' εκείνην την ώραν, αυτό θα πείτε, διότι δεν είστε εσείς που θα μιλάτε, αλλά το Πνεύμα το Άγιον. Θα παραδώσει ο αδελφός των αδελφών εις θάνατον και ο πατέρας το παιδί, και θα επαναστατήσουν παιδιά εναντίον γονέων και θα τους θανατώσουν. Και θα είστε μισητοί από όλους εξαιτίας του ονόματός μου. Εκείνος δε που θα υπομείνει έως το τέλος, αυτός θα σωθεί. Όταν δε ειδείτε το βδέλιγμα της ερημόσεως που επροφητεύθηκε από τον Δανιήλ τον προφήτην, να στέκεται εκεί όπου δεν πρέπει, ο αναγνώστης σας καταλάβει, τότε όσοι βρίσκονται εις την Ιουδαίαν ας φύγουν προς τα βουνά. Και εκείνος που είναι εις την ταράτσα ας μη κατεβεί, ούτε να μπει για να πάρει κάτι από το σπίτι του. Και εκείνος που είναι εις το χωράφι ας μη γυρίσει πίσω να πάρει το ένδυμά του. Αλίμονον δε εις εκείνας που θα είναι έγκυοι και θα θυλάζουν κατ' εκείνας τας ημέρας. Να προσεύχεστε να μην γίνει η φυγή σας κατά τον χειμώνα. Τέτοια θλίψης θα γίνει κατά τας ημέρας εκείνας που δεν έγινε ποτέ έως σήμερα από την αρχήν του κόσμου, τον οποίον ο Θεός δημιούργησε, ούτε και θα γίνει. Και αν ο Κύριος δεν εσυντόμευε τας ημέρας, κανείς άνθρωπος δεν θα εσώζεται. Αλλά προς χάριν των εκλεκτών, τους οποίους εδιάλεξε, εσυντόμευσε τας ημέρας. Και τότε, εάν κανείς σας πει, να, εδώ είναι ο Χριστός, ή να, εκεί είναι, μην πιστεύετε. Θα εμφανιστούν ψευδόχριστοι και ψευδοπροφήτε και θα κάνουν θαύματα και τέρατα για να αποπλανήσουν, εάν είναι δυνατόν, και τους εκλεκτούς. Σεις όμως να προσέχετε, σας τα προείπα όλα. Κατ' εκείνας τας ημέρας, ύστερα από την θλίψη εκείνην, ο ήλιος θα σκοτεινιάσει και η σελήνη δεν θα φέγγει και τα άστρα θα πέφτουν από τον ουρανόν και ουράνιοι δυνάμεις θα σελευθούν, και τότε θα ειδούν τον Υιόν του ανθρώπου να έρχεται μέσα σε σύννεφα με δύναμη μεγάλην και δόξαν. Και τότε θα στείλει τους αγγέλους του και θα μαζέψει τους εκλεκτούς του από τους 4 ανέμους, από το άκρον της γης έως το άκρον του ουρανού. Ανάγκη εγρηγόρσεως. Από την σικιά καταλάβετε την παραβολή. Όταν ο κλάδος της γίνει ήδη απαλός και βλαστήσουν τα φύλλα, καταλαβαίνετε ότι πλησιάζει το καλοκαίρι. Έτσι κι εσείς, όταν ειδείτε να γίνονται αυτά, να ξέρετε ότι είναι πλησίον εις την πόρτα. Αλήθεια σας λέγω, ότι δεν θα περάσει η γενεά αυτή πριν γίνουν όλα αυτά. Ο ουρανός και η γη θα παρέλθουν, οι λόγοι μου όμως δεν θα παρέλθουν. Την ημέραν όμως εκείνην ή την ώραν δεν ξέρει κανείς, ούτε οι άγγελοι στον ουρανόν, ούτε ο Υιός, παρά μόνον ο Πατέρας. Προσέχετε, αγρυπνείτε και προσεύχεστε, διότι δεν ξέρετε πότε είναι ο καιρός. Όπως αν ένας άνθρωπος ο οποίος έφυγε στην ξενιτιά και άφησε το σπίτι του και έδωκε εις τους δούλους του την επιτήρηση, εις τον καθένα το έργον του, και των θυρωρών διέταξε να αγρυπνεί. Αγρυπνείτε λοιπόν, διότι δεν ξέρετε πότε έρχεται ο Κύριος του σπιτιού, το βράδυ ή τα μεσάνυχτα, ή όταν λαλούν οι πετινοί, ή το πρωί, μήπως έλθει έξαφνα και σας βρει να κοιμάστε. Εκείνα που λέγω σε εσάς, τα λέγω σε όλους. Αγρυπνείτε. Κεφάλαιον 14. Συνωμοσία προς θανάτωσιν του Ιησού Χριστού. Ύστερα από 2 ημέρες ήτο η εορτή του Πάσχα και των Αζήμων, και ζητούσαν οι αρχιερείς και οι γραμματείς τρόπον να τον συλλάβουν με δόλων και να τον σκοτώσουν, διότι έλεγαν να μην τον συλλάβουν κατά την εορτήν, μήπως γίνει θόρυβος εκ μέρους του λαού. Ο Ιησούς μυρώνεται εις Βηθανίαν.
Και όταν ήταν εις την Βηθανίαν στο σπίτι του Σίμωνος του λεπρού, ενώ εκαθόταν εις το τραπέζι, ήρθε μία γυναίκα η οποία είχε ένα δοχείον αλαβάστρινων με μύρων, κατασκευασμένων από γνήσιων πολύτιμων νάρδων. Και αφού έσπασε το αλαβάστρινον δοχείον, έχισε το μύρον εις το κεφάλι του. Μερικοί από τους παρόντας αγανάκτησαν μέσα τους και έλεγαν: γιατί έγινε η σπατάλη αυτή του μύρου? Διότι θα μπορούσε αυτό το μύρον να πωληθεί περισσότερο από 300 δινάρια και να δοθεί στους φτωχούς. Και την επέπληταν. Ο δε Ιησούς είπε: αφήστε την, γιατί την ενοχλείτε? Καλήν πράξη μου έκανε, διότι τους φτωχούς έχετε πάντοτε μαζί σας και όταν θέλετε μπορείτε να τους ευεργετήσετε. Εμέ όμως δεν με έχετε πάντοτε. Εκείνο που μπορούσε αυτή το έκαμε. Επρόλαβε να αλείψει με μύρον το σώμα μου δια των ενταφιασμών μου. Αλήθεια σας λέγω, όπου και αν κηρυχθεί το Ευαγγέλιον τούτο εις ολόκληρον των κόσμων, θα διαλαληθεί και εκείνο που αυτή έκανε εις μνήμην της. Η προδοσία του Ιούδα. Ο Ιούδας ο Ισκαριώτης, ένας από τους 12, επήγε εις τους αρχιερείς για να τους τον παραδώσει. Αυτοί δε, όταν άκουσαν, εχάρισαν και του υπεσχέθησαν να του δώσουν χρήματα. Και αυτός ζητούσε ευκαιρία να τον παραδώσει. Το τελευταίον δείπνον. Την πρώτη ημέρα της εορτής των Αζήμων, όταν εθυσίαζαν των πασχαλινών αμνών, του λέγουν οι μαθητέ του: πού θέλεις να πάμε να ετοιμάσουμε για να φάγεις το Πάσχα? Και στέλνει 2 από τους μαθητάς του και τους λέγει: πηγαίνετε εις την πόλη και θα σας συναντήσει ένας που θα κρατεί μια στάμνα νερό. Ακολουθήστε τον. Και όπου αυτός μπει, να πείτε εις τον οικοδεσπότην ότι ο διδάσκαλος ερωτά: πού είναι το κατάλημά μου όπου θα φάγω το Πάσχα μαζί με τους μαθητάς μου? Και αυτός θα σας δείξει ένα μεγάλο ανόγι στρωμένο, έτοιμο, εκεί ετοιμάστε μας. Και ανεχώρησαν οι μαθητέ και ήλθαν στην πόλη και βρήκαν όπως τους είπε και ετοίμασαν το Πάσχα. Και όταν ευράδιασε, έρχεται μαζί με τους 12. Και ενώ ήσαν ξαπλωμένοι στο τραπέζι και έτρωγαν, είπε ο Ιησούς: αλήθεια σας λέγω ότι ένας από εσάς θα με παραδώσει, εκείνος που τρώγει μαζί μου. Αυτοί άρχισαν να λυπούνται και να του λέγουν ο καθένας με την σειράν: μήπως είμαι εγώ? Και άλλος: μήπως είμαι εγώ? Αυτός δεν τους είπε: ένας από τους 12 που βουτά το χέρι του μαζί μου εις το πιάτο. Και ο μεν Υιός του ανθρώπου πηγαίνει, καθώς είναι γραμμένον γι' αυτόν, αλίμονον όμως εις τον άνθρωπον εκείνον δια του οποίου ο Υιός του ανθρώπου παραδίδεται. Θα είτο καλόν δια των άνθρωπων εκείνων εάν δεν είχε γεννηθεί. Και ενώ έτρωγαν, έλαβε ο Ιησούς άρτον, ευλόγησε, τον έκοψε και έδωκε εις αυτούς και είπε: λάβετε φάγετε, αυτό είναι το σώμα μου. Και αφού έλαβε το ποτήριον, ευχαρίστησε τον Θεόν και τους το έδωκε και ήπιαν από αυτό όλοι. Και τους είπε: αυτό είναι το αίμα μου της Νέας Διαθήκης, το οποίον χύνεται υπέρ πολλών. Αλήθεια σας λέγω ότι δεν θα πιω πλέον από το προϊόν της αμπέλου μέχρι της ημέρας εκείνης που θα το πίνω καινούριο εις την Βασιλείαν του Θεού. Και αφού έψαλαν ύμνον, ευγήκαν εις το όρος των ελαιών. Ο Ιησούς προλέγει ότι θα τον απαρνηθούν οι μαθητέ. Και τους λέγει ο Ιησούς: η εμπιστοσύνη όλων σας σε με θα κλονιστεί αυτήν την νύχτα, διότι είναι γραμμένον, θα χτυπήσω τον πιμένα και τα πρόβατα θα διασκορπιστούν. Αλλά μετά την Ανάστασή μου θα πάω πριν από σας εις την Γαλιλαία. Ο Πέτρος του είπε: κι αν όλοι κλονιστούν, όχι όμως εγώ. Και ο Ιησούς του λέγει: αλήθεια σου λέγω ότι εσύ σήμερα αυτήν την νύχτα, πριν ο πετεινός λαλήσει 2 φορές, θα με απαρνηθείς 3 φορές. Αλλά ο Πέτρος ακόμη περισσότερον έλεγε: και αν χρειαστεί να πεθάνω μαζί σου, δεν θα σε απαρνηθώ. Το ίδιο έλεγαν όλοι. Ο Ιησούς Χριστός εις Γεθσιμανή. Και έρχονται εις ένα μέρος που ελέγεται Γεθσιμανή, και λέγει στους μαθητάς του: καθίστε εδώ έως ότου προσευχηθώ. Και παίρνει μαζί του τον Πέτρον, τον Ιάκωβον και τον Ιωάννην, και άρχισε να λυπάται και να αγωνιά και τους λέγει: είναι λυπημένη η ψυχή μου μέχρι θανάτου. Μείνατε εδώ και αγρυπνείτε. Και αφού επροχώρησε ο λίγον, έπεσε εις την γην και προσευχότανε, για να παρέλθει από αυτόν εκείνη η ώρα αν ήτο δυνατόν. Και έλεγε: Αβά πατέρα, όλα σου είναι δυνατά. Απομάκρυνε από εμέ το ποτήρι αυτό, αλλά ας γίνει όχι ό,τι εγώ θέλω, αλλά ό,τι εσύ θέλεις. Και έρχεται και τους βρίσκει να κοιμούνται και λέγει στον Πέτρον: Σίμων, κοιμάσαι? Δεν μπόρεσες μίαν ώρα να αγρυπνήσεις? Αγρυπνείτε και προσεύχεστε για να μην πέσετε εις πειρασμόν.
Το μεν πνεύμα είναι πρόθυμον, αλλά η σάρκα είναι αδύνατη. Και πάλιν πήγε και προσευχήθηκε και είπε τα ίδια λόγια. Και όταν επέστρεψε, τους ευρήκε πάλι να κοιμούνται, διότι τα μάτια τους ήσαν πολύ κουρασμένα και δεν ήξεραν τι να του απαντήσουν. Και έρχεται δια τρίτην φοράν και τους λέγει: «Κοιμάστε λοιπόν και αναπαύεστε αρκετόν. Ήρθε η ώρα. Ιδού ο Υιός του ανθρώπου παραδίδεται στα χέρια αμαρτωλών. Σηκωθείτε, ας φύγομεν. Να, επλησίασε εκείνος που θα με παραδώσει». Ο Ιησούς Χριστός συλλαμβάνεται. Αμέσως, ενώ αυτός ακόμη μιλούσε, έρχεται ο Ιούδας, ένας από τους 12, και μαζί του όχλος πολλής με μαχαίρια και ξύλα εκ μέρους των αρχιερέων, των γραμματέων και των πρεσβυτέρων. Εκείνος που θα τον παρέδιδε τους είχε δώσει σύνθημα και τους είχε πει: «Εκείνον που θα φιλήσω, αυτός είναι. Συλλάβετε τον και φέρετε τον με ασφάλεια». Και όταν ήρθε, αμέσως τον επλησίασε και του λέγει: «Ραβί», και τον κατεφίλησε. Εκείνοι έβαλαν τα χέρια επάνω του και τον συνέλαβαν. Ένας από εκείνους που παρευρίσκοντο έσυρε την μάχαιραν και εκτύπησε τον δούλον του αρχιερέως και του έκοψε το αυτί. Τότε ο Ιησούς τους είπε: «Ήρθατε σαν να επρόκειτο για κανένα ληστήν να με συλλάβετε με μαχαίρια και ξύλα? Κάθε ημέραν ήμουν κοντά σας εις των ναών και εδίδασκα και δεν με πιάσατε. Αλλά ας εκπληρωθούν εγγραφέ». Και όλοι τον άφησαν και έφυγαν. Κάποιος νέος τον ακολουθούσε γυμνός, τυλιγμένος κατάσαρκα με ένα συνδόνι, και τον συνέλαβαν. Αλλά αυτός άφησε το συνδόνι και τους έφυγε γυμνός. Ο Ιησούς Χριστός δικάζεται ενώπιον του αρχιερέως. Και έφεραν τον Ιησούν εις τον αρχιερέα και μαζεύονται όλοι οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι και οι γραμματείς. Ο Πέτρος τον ακολούθησε από μακριά έως μέσα εις την αυλήν του αρχιερέως και εκαθότανε μαζί με τους υπηρέτας και ζεσθενότανε στην φωτιά. Οι αρχιερείς και ολόκληρον το συνέδριον εζητούσαν κάποιαν μαρτυρίαν κατά του Ιησού ώστε να τον θανατώσουν, αλλά δεν έβρισκαν. Πολλοί ψευδομάρτυρες παρουσιάστησαν εναντίον του, αλλά μαρτυρίε δεν ήσαν σύμφωνοι. Μερικοί εσηκώθησαν και ψευδομαρτυρούσαν εναντίον του και έλεγαν: «Εμείς τον έχουμε ακούσει να λέγει: εγώ θα γκρεμίσω τον ναόν αυτών των χειροποίητων και σε 3 ημέρες θα ανοικοδομήσω άλλον αχειροποίητον». Αλλούτε και στην περίπτωση αυτήν ήτο σύμφωνη η μαρτυρία τους. Τότε εσηκώθηκε ο αρχιερεύς στο μέσον και ρώτησε τον Ιησούν: «Δεν απαντάς τίποτε? Γιατί μαρτυρούν εναντίον σου?» Αυτός εσιωπούσε και δεν απαντούσε τίποτε. Πάλιν ο αρχιερεύς τον ερώτησε: «Συ είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Ευλογητού?» Ο δε Ιησούς είπε: «Εγώ είμαι, και θα ειδείτε τον Υιόν του ανθρώπου να κάθεται εις τα δεξιά της δυνάμεως και να έρχεται επάνω εις τα σύννεφα του ουρανού». Ο αρχιερεύς έσχισε τα ενδύματά του και λέγει: «Τι ανάγκη να έχουμε από μάρτυρας? Ακούσατε την βλασφημία. Τι νομίζετε?» Όλοι δε τον κατέκριναν ότι είναι ένοχος θανάτου. Και μερικοί άρχισαν να τον φτύνουν και να σκεπάζουν το πρόσωπόν του και να τον χτυπούν με γροθιές και να του λέγουν: «Προφήτευσε». Και οι υπηρέτε τον εράπιζαν. Ο Πέτρος αρνείται τον Ιησούν Χριστόν. Ενώ ο Πέτρος ήτο κάτω στην αυλήν, έρχεται μία από τις υπηρέτριες του αρχιερέως και όταν είδε τον Πέτρον να ζεσταίνεται, αφού τον εκοίταξε καλά, του λέγει: «Και εσύ ήσουνα μαζί με τον Ναζαρηνόν, τον Ιησούν». Αυτός όμως αρνήθηκε και είπε: «Ούτε ξέρω, ούτε καταλαβαίνω τι λες». Και βγήκε έξω εις το προαύλιον και ένας πετεινός ελάλησε. Και η υπηρέτρια όταν τον είδε άρχισε πάλι να λέγει εις εκείνους που ευρίσκοντο εκεί: «Αυτός είναι από αυτούς». Αλλά ο Πέτρος πάλιν του αρνήθηκε. Και ύστερα από λίγο οι ευρισκόμενοι εκεί πάλιν του έλεγαν: «Αλήθεια, είσαι από αυτούς, διότι είσαι Γαλιλαίος και η προφορά σου μοιάζει». Εκείνος δε άρχισε με κατάρες και όρκους να λέγει: «Δεν ξέρω τον άνθρωπον αυτόν για τον οποίον μιλάτε». Και για δεύτερη φορά ελάλησε ο πετεινός. Και θυμήθηκε ο Πέτρος ότι ο Ιησούς του είχε πει: «Πριν λαλήσει 2 φορές ο πετεινός, θα με απαρνηθείς 3 φορές». Και άρχισε να κλαίει. Κεφάλαιον 15. Ο Χριστός πρώτου Ρωμαίου ηγεμόνος Πιλάτου. Και νωρίς το πρωί είχαν συμβούλιον οι αρχιερείς μαζί με τους πρεσβυτέρους και τους γραμματείς και όλων των συνέδριων, και αφού έδεσαν τον Ιησούν, τον μετέφεραν και τον παρέδωκαν εις τον Πιλάτον. Και τον ερώτησε ο Πιλάτος: «Συ είσαι ο βασιλεύς των Ιουδαίων?» Εκείνος το απεκρίθη: «Συ το λέγεις».
και οι αρχιερείς τον κατηγορούσαν για πολλά πράγματα. Ο Πιλάτος πάλιν τον ερώτησε: «Δεν αποκρίνεσαι τίποτε? Κοίταξε πόσα σου κατηγορούν». Αλλά ο Ιησούς ακόμη δεν απαντούσε τίποτε, ώστε ο Πιλάτος έμενε κατάπληκτος. Κατά την εορτήν απέλυε ένα φυλακισμένον, όποιον εζητούσαν. Ήτοδε τότε ο λεγόμενος Βαραβάς στην φυλακήν, μαζί με τους στασιεστάς, οι οποίοι κατά την στάση είχαν διαπράξει φόνον. Και με φωνές ο λαός άρχισε να ζητεί να τους κάνει καθώς πάντοτε συνήθιζε. Ο δε Πιλάτος τους απεκρίθη: «Θέλετε να σας απολύσω τον βασιλέα των Ιουδαίων?» Διότι ήξερε ότι ένεκα φθόνου τον είχαν παραδώσει οι αρχιερείς. Οι δε αρχιερείς εξηρέθησαν τον όχλον για να του ζητήσουν να απολύσει μάλλον τον Βαραβάν. Ο Πιλάτος πάλιν απεκρίθη σε αυτούς: «Τι λοιπόν να κάνω εις αυτόν που καλείται βασιλέα των Ιουδαίων?» Αυτοί πάλιν φώναξαν: «Σταύρωσέ τον». Ο Πιλάτος τους είπε: «Γιατί, τι κακόν έκανε?» Οι δε ακόμη περισσότερο νεκράβγαζαν: «Σταύρωσέ τον». Ο Πιλάτος, επειδή ήθελε να ικανοποιήσει τον όχλον, απέλυσε τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν, αφού τον εμαστίγωσε, τον παρέδωκε για να σταυρωθεί. Οι στρατιώτε εμπέζουν τον Χριστό. Οι στρατιώτε τον μετέφεραν εις το εσωτερικό της αυλής, δηλαδή εις το πρετόριον, και συγκεντρώνουν όλην την φρουράν. Τον έντυσαν με ένα κόκκινον μανδύαν, και αφού έπλεξαν στεφάνι από αγκάθια, του το έβαλαν εις το κεφάλι, και άρχισαν να τον χαιρετούν: «Χαίρε, ο βασιλεύ των Ιουδαίων», και κτυπούσαν το κεφάλι του με καλάμι και τον έφτυναν και γονατιστή τον προσκυνούσαν. Και αφού τον ενέπαιξαν, του έβγαλαν τον κόκκινον μανδύαν και του εφόρεσαν τα δικά του ενδύματα και τον φέρνουν έξω για να τον σταυρώσουν. Η σταύρωση του Χριστού. Και αγκαλεύουν κάποιον Σίμωνα Κυρηναίον, ο οποίος εδιάβαινε απ' εκεί καθώς ερχόταν από το χωράφι, τον πατέρα του Αλεξάνδρου και του Ρούφου, για να βαστάξει τον σταυρόν του. Και τον φέρνουν εις τον τόπον Γολγοθά, που μεταφραζόμενον σημαίνει τόπον κρανίου, και του έδιναν να πιει κρασί αρωματισμένο με σμύρναν. Αυτός όμως δεν το επήρε. Και τον εσταύρωσαν και εμοίρασαν τα ενδύματά του, αφού έριξαν κλήρον για το τι θα πάρει ο καθένας. Ήτο δε η τρίτη ώρα όταν τον εσταύρωσαν. Και ήτο γραμμένη η επιγραφή της κατηγορίας του: «Ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Και μαζί με αυτόν σταυρώνουν δύο ληστάς, ένα από τα δεξιά και ένα από τα αριστερά του. Και εκπληρώθηκε η γραφή η οποία λέγει: «Και συγκαταρρυθμίθηκε μεταξύ των ανώμων». Και εκείνοι που εδιάβαιναν από κοντά τον ευλασιμούσαν και εκουνούσαν τα κεφάλια τους και έλεγαν: «Μπα, σύ που γκρεμίζεις τον ναόν και σε 3 ημέρες τον οικοδομείς, σώσε τον εαυτόν σου και κατέβα από τον σταυρόν». Ομοίως και οι αρχιερείς μαζί με τους γραμματείς τον ενέπαιζαν και έλεγαν μεταξύ τους: «Άλλους έσωσε, τον εαυτόν του δεν μπορεί να τον σώσει. Ας κατεβεί τώρα ο Χριστός, ο βασιλεύς του Ισραήλ, από τον σταυρόν, για να ειδούμε και να πιστέψουμε». Και εκείνοι που είχαν σταυρωθεί μαζί του τον ενέπαιζαν. Θάνατος του Χριστού. Και όταν ήρθε η 6η ώρα, έγινε σκοτάδι σ' όλην την γη μέχρι της 9ης ώρας. Και κατά την 9η ώρα εφώναξε ο Ιησούς με δυνατήν φωνήν: «Ελοή, Ελοή, λιμά σαβαχθανή», το οποίο μεταφραζόμενον σημαίνει: Θεέ μου, γιατί με εγκατέλειπες?» Και μερικοί από τους παρισταμένους όταν άκουσαν έλεγαν: «Κοίταξε, φωνάζει τον Ηλίαν». Ένας έτρεξε και εγέμισε ένα σφουγγάρι με ξύδι, και αφού το ετύλιξε σε καλάμι επότιζε τον Χριστόν και έλεγε: «Αφήστε να ειδούμε εάν θα έλθει ο Ηλίας να τον κατεβάσει». Ο Ιησούς τότε εβόησε με φωνήν δυνατήν και εξέπνευσε. Και το καταπέτασμα του ναού εσχίστηκε εις 2 από πάνω έως κάτω. Όταν ο εκατόνταρχος, ο οποίος ήτο εκεί απέναντί του, είδε ότι κατά αυτόν τον τρόπον εξέπνευσε, είπε: «Αλήθεια, αυτός ο άνθρωπος ήτο Υιός του Θεού». Ήσαν δε και γυναίκες που παρατηρούσαν από μακριά, μεταξύ των οποίων ήτο και η Μαρία η Μαγδαληνή και η Μαρία η μητέρα του Ιακώβου, του νεωτέρου και του Ιωσή, και η Σαλόμη, οι οποίοι όταν ήτο εις την Γαλιλαία τον ακολουθούσαν και τον υπηρετούσαν. Ήσαν και άλλοι πολλοί, οι οποίοι είχαν ανεβεί μαζί του εις τα Ιεροσόλυμα. Ενταφιασμός του Χριστού. Όταν είχε πλέον βραδιάσει, επειδή ήτο Παρασκευή, δηλαδή η ημέρα πριν από το Σάββατον, ήλθε ο Ιωσήφ ο από Αριμαθαίας, ο οποίος ήτο σημαίνον βουλευτής, που επερίμενε κι αυτός την βασιλεία του Θεού.
αυτός ετόλμησε και ήλθε εις τον Πιλάτον και ζήτησε το σώμα του Ιησού. Ο Πιλάτος εξεπλάγει όταν άκουσε ότι είχε ήδη πεθάνει και κάλεσε τον εκατόνταρχον και τον ερώτησε εάν είχε πεθάνει προπολού. Και όταν πληροφορήθηκε από τον εκατόνταρχον, εδόρισε το σώμα εις τον Ιωσήφ. Αυτός δε αγόρασε συνδόνι και τον κατέβασε, τον ετύλιξε με το συνδόνι και τον έθεσε εις μνήμα που ήταν λαξευμένον εις βράχον και εκύλισε ένα λίθον στην πόρτα του μνήματος. Η δε Μαρία η Μαγδαληνή και η Μαρία του Ιωσή παρατηρούσαν πού τον βάζουν. Κεφάλαιον 16. Η Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Όταν επέρασε το Σάββατον, η Μαρία η Μαγδαληνή και η Μαρία του Ιακώβου και η Σαλόμη αγόρασαν αρώματα για να έλθουν να τον αλείψουν. Και πολύ πρωί την πρώτη ημέρα της εβδομάδος έρχονται στο μνήμα αφού είχε ανατείλει ο ήλιος και έλεγαν μεταξύ τους: «Ποιος θα μας κυλήσει τον λίθον από την πόρτα του μνημείου?» Και όταν εσήκωσαν τα μάτια τους, βλέπουν ότι ο λίθος είχε κυλιστεί, ήτο δε πάρα πολύ μεγάλος. Και όταν εμπήκαν στο μνήμα, είδαν έναν νέον με λευκήν στολήν να κάθεται στα δεξιά και κατελήφθησαν από φόβον. Αυτός δε λέγει σε αυτάς: «Μη τρομάζετε. Τον Ιησούν ζητάτε των Ναζαρινών των σταυρωμένων? Αναστήθηκε, δεν είναι εδώ. Να ο τόπος όπου τον έβαλαν. Αλλά πηγαίνετε και πέστε εις τους μαθητάς του και εις των Πέτρων. Πηγαίνει πριν από σας στην Γαλιλαίαν, εκεί θα τον ειδείτε καθώς σας είπε». Και βγήκαν και έφυγαν από το μνημείον, διότι τα κατήχε τρόμος και έκπληξης. Και σε κανένα δεν είπαν τίποτε, διότι εφοβούντο. Αφού δε αναστήθηκε το πρωί της πρώτης ημέρας της εβδομάδος, εμφανίστηκε πρώτα εις την Μαρία την Μαγδαληνήν, από την οποία είχε βγάλει 7 δαιμόνια. Εκείνη επήγε και τα ανήγγειλε εις εκείνους που είχαν μείνει μαζί του και που επενθούσαν και έκλαιγαν. Και εκείνοι, όταν άκουσαν ότι ζει και ότι εμφανίστηκε σε αυτήν, δεν επίστεψαν. Ύστερα από αυτά εφανερώθηκε υπό άλλην μορφήν σε 2 από αυτούς, οι οποίοι επερπατούσαν και πήγαιναν εις την εξοχήν. Και εκείνοι επήγαν και το ανήγγειλαν εις τους άλλους, ούτε και αυτούς επίστεψαν. Ύστερα εφανερώθηκε εις τους 11 ενώ εκάθονται εις την τράπεζαν και έψεξε την απιστία τους και την σκληροκαρδία τους, διότι δεν επίστεψαν εκείνους που τον είδαν αναστημένον. Και τους είπε: «Πηγαίνετε εις όλων των κόσμων και κηρύξατε το Ευαγγέλιον εις όλην την κτήσιν. Εκείνος που θα πιστέψει και θα βαπτιστεί θα σωθεί. Εκείνος που δεν θα πιστέψει θα κατακριθεί. Εκείνους δε που θα πιστέψουν θα τους ακολουθούν τα εξής σημεία. Εις το όνομά μου θα βγάζουν δαιμόνια, γλώσσες καινούργιες θα μιλούν, φίδια θα σηκώνουν και αν τυχόν πιούν κάτι θανατηφόρον δεν θα τους βλάψει. Εις τους αρρώστους θα βάζουν τα χέρια και θα γίνονται υγιείς». Και ο μεν Κύριος, αφού τους εμίλησε, ανελήφθη στους ουρανούς και εκάθισε εις τα δεξιά του Θεού. Εκείνοι δε βγήκαν και εκήρυξαν πανταχού, ενώ ο Κύριος βοηθούσε και επιβεβαίωνε το κήρυγμα με τα θαύματα τα οποία ακολουθούσαν. Αμήν.